Φίλες και φίλοι, καλησπέρα σας. Σας καλωσορίζουμε στην διαδικτυακή εκδήλωση webinar του Κέντρου Διεθνών Στρατηγικών Αναλύσεων Μαρ Διπλό, Ελισμέ και Δισά, οι διοργανωτές, με θέμα θαλάσσια διπλωματία και γεωπολιτικές προκλήσεις. Είναι ένα άκρος επίκαιρο webinar, το οποίο θα αναλύσει την θαλάσσια διπλωματία και σε γεωπολιτικό επίπεδο. Έχουμε κοντά μας εκλεκτούς ομιλητές, τους οποίους θα σας παρουσιάσω αμέσως μετά τον σύντομο χαιρετισμό του Προέδρου και Ιδρυτή του Κέντρου Διεθνών Στρατηγικών Αναλύσεων, κυρίου Δόκτωρ Ανδρέα Μπανούτσου. Οπότε να περάσουμε στον κύριο Μπανούτσο και μετά στην παρουσίαση του πάνελ. Κύριε Μπανούτσο, έχετε το λόγο. Σας ευχαριστώ, κύριε Σφαέλο. Κύριε Ναύαρχε, εκλεκτοί ομιλητές, φίλες και φίλοι, καταρχήν θα ήθελα να ευχαριστήσω θερμά την Εταίρο και Διευθύνουσα Σύμβουλο του Maritime Corporate Diplomacy, MARDIPLO, την δόκτωρα Μέρη Παπασχηνοπούλου, για την ιδέα της να συνδιοργανωθεί το σημερινό webinar από την MARDIPLO, το Ελληνικό Ινστιτούτο Στρατηγικών Μελετών, το γνωστό Ελισμέ, και το ΚΕΔΙΣΑ, με θέμα τη θαλάσσια διπλωματία και τις γεωπολιτικές προκλήσεις. Να ευχαριστήσω φυσικά εγκαρδίως και την ηγεσία του Ελληνικού Ινστιτούτου Στρατηγικών Μελετών, τον πρόεδρο του Ελισμέ, αντιστράτηγο Ιωάννη Μπαλτζόη, και τον αντιπρόεδρο του Ελισμέ και ομιλητή στη σημερινή μας διαδικτυακή εκδήλωση, τον κύριο Ναύαρχο, τον Βασίλειο Μαρτζούκο, για την θετική τους ανταπόκριση στην πρόταση για τη σημερινή συνδιοργάνωση και την συνεργασία που είχαμε. Η θεματική του σημερινού webinar, μέσα σε ένα περιβάλλον έντονου γεωπολιτικού ανταγωνισμού, είναι εξόχως ενδιαφέρουσα και είμαι βέβαιος ότι οι εκλεκτοί ομιλητές μας θα φωτίσουν τις πολλές πτυχές και τη σημασία που έχει η θαλάσσια διπλωματία στο σύγχρονο κόσμο ως ένα εργαλείο για την προώθηση της παγκόσμιας ειρήνης και της οικονομικής ευημερίας. Αυτά τα λίγα από μένα, ήμουν λακωνικός, για να δώσουμε αμέσως ευθύς το λόγο μετά στον πρώτο ομιλητή, τον κύριο Πέτρο Τασιό. Εύχομαι καλή επιτυχία για την σημερινή μας διαδικτυακή εκδήλωση και αναμένω με μεγάλο ενδιαφέρον τις παρουσιάσεις των εκλεκτών ομιλητών. Ευχαριστώ πολύ. Ο λόγος σε εσάς, κύριε Σφαέλο. Σας ευχαριστώ, κύριε Μπανούτσο. Λοιπόν, θα σας παρουσιάσω τους ομιλητές. Έχουμε μαζί μας εκλεκτούς ομιλητές, τον κύριο Πέτρο Τασιό, διεθνολόγο ειδικό στην εξωτερική πολιτική των Ηνωμένων Πολιτειών της Αμερικής, τον αντινάβαρχο εν αποστρατεία κύριο Βασίλειο Μαρτζούκο και αντιπρόεδρο του Διοικητικού Συμβουλίου του Ελισμέ, και την δόκτωρα Μέρη Παπασχηνοπούλου, που είναι εταίρος και διευθύνουσα σύμβουλος της ΜΑΡΔΙΠΛΟ. Να περάσω τώρα στον πρώτο μας ομιλητή. Πριν του δώσω το λόγο όμως, επιτρέψτε μου να διαβάσω ένα σύντομο βιογραφικό του που έχω μπροστά μου. Ο κύριος Πέτρος Τασιός, λοιπόν, είναι διεθνολόγος με ειδίκευση στην αμερικανική εξωτερική πολιτική. Είναι απόφοιτος του Τμήματος Διεθνών και Ευρωπαϊκών Σπουδών του Παντίου Πανεπιστημίου και έχει μεταπτυχιακό τίτλο στο Ναυτιλιακό Δίκαιο από το Πανεπιστήμιο της Ουαλίας, Κάρντιφ. Αναλύσεις του δημοσιεύονται και στα περιοδικά Foreign Affairs, The Hellenic Edition, Policy Journal και Άμυνα και Διπλωματία, στο οποίο αποτελεί και μέλος της συντακτικής ομάδας. Είναι τακτικός διαλέκτης στο Δίκτυο Ελλήνων Συντηρητικών και αναλυτής στο Ελληνικό Ινστιτούτο Στρατηγικών Μελετών Ελισμέ. Επαγγελματικά δραστηριοποιείται στον χώρο των αυτασφαλίσεων και συγκεκριμένα στη διαχείριση και στο διακανονισμό ζημιών και απαιτήσεων. Αγαπητέ κύριε Τασιό, σας δίνω το λόγο. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την εισαγωγή και την πρόσκληση. Είναι τιμή και χαρά να συμμετέχω σε αυτήν την τριμερή σήμερα προσπάθεια για να αναλύσουμε θέματα γεωπολιτικής που άπτονται βασικά της θαλάσσιας ασφάλειας και υψηλής στρατηγικής. Να προσπαθήσω να μοιραστώ πάλι ξανά την παρουσίαση. Νομίζω τώρα το βλέπουμε όλοι. Ναι, ναι. Ωραία. Λοιπόν, η θεματική δικιά μου αφορά θέματα τα οποία άπτονται της αμερικανικής εξωτερικής πολιτικής, κυρίως υψηλής στρατηγικής, τα οποία έχουν να κάνουν με την θαλάσσια πολιτική των ΗΠΑ
και συγκεκριμένα βασικά το κομμάτι της ναυτιλίας όπως εμφανίζεται στην 47η Προεδρία. Η σημερινή ανάλυση μου θα έχει διάρκεια 20 λεπτά. Θα προσπαθήσω να τηρήσω τον χρόνο αυστηρά και για τους άλλους ομιλητές, αλλά και λόγω και εμένα του περιορισμένου χρόνου που θα έχω μετά για ερωτήσεις, λόγω κάποιων άλλων υποχρεώσεων που θα ακολουθήσουν. Η ανάλυση χωρίζεται σε 5 μέρη και ξεκινάω ευθύς αμέσως. Να δω μόνο πώς πηγαίνει κάτω. Δεν με αφήνει, αν κάποιος δεν μπορεί... Κάνοντας απλά κλικ, κύριε Τασία, ή με το βελάκι κάτω. Ναι. Πάντως, για μισό λεπτά, γιατί δεν με αφήνει. Ωραία, εντάξει. Λοιπόν, ξεκινάμε με το πρώτο κεφάλαιο, το οποίο έχει να κάνει με την υψηλή στρατηγική των ΗΠΑ. Αυτό βασικά είναι το οποίο αναλύουμε. Να πούμε βασικά ότι η εξωτερική πολιτική του 47ου Προέδρου έχει 4 στοχοθετήσεις. Η πρώτη στοχοθέτηση είναι η ενεργειακή αυτάρκεια και κυριαρχία. Είναι αυτά τα οποία βλέπουμε και στην Ανατολική Μεσόγειο που άπτονται των ελληνικών συμφερόντων. Η δεύτερη έχει να κάνει με τα κρίσιμα ορυκτά σπάνιες γεές. Είναι αυτό το οποίο βλέπουμε στον εξελισσόμενο ανταγωνισμό Κίνας με ΗΠΑ. Τεχνητή νοημοσύνη, υψηλή τεχνολογία που είναι στην καθημερινότητά μας και η θεματική της ναυτιλίας, η οποία σήμερα θα ασχοληθούμε επισταμένως. Πριν πούμε όμως το τι έχει κάνει η 47η Προεδρία 10 μήνες μετά την εκλογή της, θα πρέπει να δούμε λίγο το υπόβαθρο. Γίνανε λοιπόν 2 μελέτες πριν την εκλογή του Ντόναλντ Τραμπ, όσον αφορά στην κατάσταση που βρίσκεται η ναυτιλιακή βιομηχανία των ΗΠΑ. Η πρώτη είχε να κάνει με το Heritage Foundation, το οποίο είναι η θεσμική δεξαμενή σκέψη του Ρεπουμπλικανικού Κόμματος. Είναι μια μελέτη 47 σελίδων του βετεράνου του πολεμικού ναυτικού σε πυρηνικά υποβρύχια, που αναλύει το πλαίσιο και προτείνει μέτρα ώστε είπα να κερδίσουν την ανταγωνιστικότητα στον ναυτιλιακό κλάδο, ύστερα από την υποχώρηση περίπου 30 ετών έναντι της Κίνας. Να πούμε βασικά το Heritage Foundation είχε γράψει το λεγόμενο Project 2025 με Date for Leadership, The Conservative Promise, έκθεση 920 σελίδων, το οποίο αποτελεί την ιδεολογική και τεχνοκρατική πλατφόρμα για τη διακυβέρνηση δεύτερης θητείας Τραμπ. Η δεύτερη μελέτη, η έκθεση, είναι του εμπορικού αντιπροσώπου των ΗΠΑ. Ήταν έρευνα περίπου 8 μηνών. Ξεκίνησε επί προεδρίας βασικά Biden και τελείωσε λίγο πριν αλλάξει σκητάλη μεταξύ Biden και Τραμπ. Αφορούσε βασικά έρευνα για την νομοθεσία, τις πολιτικές και τις πρακτικές της Κίνας, με στόχο την κυριαρχία της στους τομείς των θαλασσίων μεταφορών, της ναυπήγησης και του εφοδιασμού. Έχει πολύ μεγάλο ενδιαφέρον τώρα να δούμε 3 συμπεράσματα όσον αφορά αυτή την έκθεση. Είναι μια έκθεση βασικά 182 σελίδων. 3 συμπεράσματα είναι αυτά τα οποία μπορούμε να κρατήσουμε. Πρώτον, ότι η Κίνα για 3 δεκαετίες είχε επικεντρωθεί στους τομείς της ναυτιλίας, κατασκευής πλοίων και εφοδιαστικής αλυσίδας, ώστε να κυριαρχήσει με πολύ επιθετικές πολιτικές. Το δεύτερο είναι ότι σε μεγάλο βαθμό έχει πετύχει τους πρωταρχικούς στόχους της, αδυνατίζοντας τις εταιρείες των ΗΠΑ, το εργατικό δυναμικό, αλλά και την αμερικανική οικονομία γενικότερα, μέσω της μείωσης του ανταγωνισμού, των εμπορικών ευκαιριών, καθώς και στη δημιουργία κινδύνων οικονομικής ασφάλειας από εξαρτήσεις και αδυναμίες. Και τελευταία είναι ότι αυτή η επικεντρωμένη κυριαρχία των Κινέζων στην ναυπηγία και στην ναυπήγηση πλοίων περιορίζει και επιβαρύνει το αμερικανικό εμπόριο, διότι κατά αυτόν τον τρόπο υπονομεύει τις επιχειρηματικές ευκαιρίες γενικότερα στον ναυτιλιακό κλάδο. Αυτή λοιπόν ήταν η κατάσταση. Για να καταλάβουμε περίπου και με νούμερα το πού ακριβώς βρισκόμαστε, το 2016 η ναυτιλιακή βιομηχανία των ΗΠΑ είχε συρρικνωθεί περισσότερο από 85% σε σχέση με την δεκαετία του 1950. Το 2023 το μερίδιο της αγοράς των ΗΠΑ είχε μειωθεί στο 0,13 έναντι της Κίνας, Ιαπωνίας και Κορέας στην ναυπήγηση πρωτοπόρων πλοίων. Οι 3 αυτές χώρες κατακτούν περίπου το 90% στο κομμάτι αυτό. Η Κίνα από το 2010 και μετά έχει κυριαρχήσει την παγκόσμια αγορά, κατέχοντας το 62% των νέων παραγγελιών. Και πάμε βασικά σε πολύ πρόσφατα στοιχεία. Για το πρώτο εξάμηνο του χρόνου, δηλαδή ως τις 30 Ιανουαρίου του 2025, η Κίνα αντιπροσωπεύει συμβόλαια αξίας στα 266,4 δισεκατομμύρια της παγκόσμιας ζήτησης, στο κτίσιμο πρωτοπόρων πλοίων, οι Ηνωμένες Πολιτείες στα 2,6 δις.
Μιλάμε δηλαδή για συμβόλαια αξίας των Κινέζων 200 φορές παραπάνω, με κόστος κατασκευής μόλις το 1/3 του Αμερικάνικου. Οι ΗΠΑ τον Ιανουάριο του 2025 είχαν, φανταστείτε, μόλις 47 πλοία άνω των 1.000 τόνων. Όσοι είναι στο χώρο της ναυτιλίας, ο κ. Μαρούς καταλαβαίνει, καθαρής χωρητικότητας είναι τα πλοία μέχρι 1.000 τόνους, είναι αρκετά μικρά, για παραγγελίες, και οι Κινέζοι είχαν 3.641 πλοία. Καταλαβαίνετε λοιπόν το χαοτικό χάσμα το οποίο έχει προκύψει όλο αυτό το διάστημα αναφορικά με την ναυπηγική βιομηχανία μεταξύ Κίνας και Ηνωμένων Πολιτειών. Ο Τραμπ λοιπόν ήρθε να βάλει ψηλά τον πύχη στο κομμάτι της ναυτιλιακής βιομηχανίας. Το θεώρησε βασικά ως μια προτεραιοποίηση που άπτεται θέματα εθνικής κυριαρχίας και υψηλής στρατηγικής. Και έτσι λοιπόν, όπως βλέπουμε εδώ πέρα, κυρίως 3 στόχους, οι οποίες σχετίζονται, όπως βλέπουμε, οι πρώτοι 2 με την Κίνα. Είναι βασικά η αντιμετώπιση της Κίνας, το κόντημα της Κίνας, η μείωση της κινέζικης επιρροής και μια αυθύπαρτη δική του πολιτική, το οποίο αφορά το πώς θα ανασυστήσει, θα αναζωογονήσει την εγχώρια ναυτιλιακή βιομηχανία. Κυρίως μιλάμε για το κομμάτι της ναυπήγησης και το κομμάτι βασικά της σημαίας. Αυτά φυσικά δεν μπορούν να γίνουν χωρίς να υπάρχει ένα νομοθετικό πλαίσιο. Εδώ λοιπόν στην δεύτερη νότα, ύστερα από την εισαγωγή που κάναμε, θα δούμε ποιες νομοθετικές πρωτοβουλίες πήρε ο Τραμπ ώστε να μπορέσει να τροχοδρομήσει μια νέα πολιτική αναζωογόνησης της ναυτιλιακής βιομηχανίας των ΗΠΑ. Να πούμε ότι οι ΗΠΑ παραδοσιακά αποτελούν μια θαλάσσια δύναμη και εκεί στηρίχθηκε και η πολιτική τους από το τέλος του Δευτέρου Παγκοσμίου και μετά. Όμως έχει απολέσει τη δυναμική ως ναυτική δύναμη, με την έννοια βασικά της πρωτοπόρου ναυτιλίας. Η πρώτη λοιπόν οποία έγινε ως προσπάθεια είναι τα λεγόμενα εκτελεστικά διατάγματα. Ένα από αυτά λοιπόν, το οποίο αφορούσε την ναυτιλία, ήταν το συγκεκριμένο. Αυτό το διάταγμα ζητά τη δημιουργία ενός σχεδίου δράσης για τη θάλασσα, το ονομάζει Maritime Action Plan, το οποίο θα κατευθύνει το συντονισμό των υπηρεσιών και τις ομοσπονδιακές επενδύσεις στην ναυπηγική βιομηχανία, τον ΗΠΑ, τις λιμενικές υποδομές και την ανάπτυξη του εργατικού δυναμικού. Το διάταγμα αυτό το οποίο κάνει είναι προτείνει νέες δράσεις εμπορικής και διεθνούς πολιτικής, κανονιστικές μεταρρυθμίσεις και οικονομικά κίνητρα σε μια προσπάθεια ενίσχυσης της εγχώριας ναυπηγικής βιομηχανίας. Προσπάθεια επέκταση του στόλου με σημαία των ΗΠΑ και διασφάλιση βασικά των αλυσίδων εφοδιασμού. Τώρα, ως πιο σημαντικές διατάξεις του συγκεκριμένου εκτελεστικού διατάγματος κρατάμε τη δημιουργία Ταμείου Θαλάσσιας Ασφάλειας, ενός προγράμματος βασικά κινήτρων ναυπηγικής χρηματοδότησης, Building Financial Incentive Program, και επίσης τη δημιουργία μιας ζώνης ευημερίας για την ναυτιλία. Αυτό λοιπόν το εκτελεστικό διάταγμα ουσιαστικά αποτελεί τον πυλώνα για αυτά τα οποία θα ακολουθήσουν νομοθετικά και πάνε σε ένα μακροχρόνιο σχεδιασμό. Άρα θέτει συγκεκριμένα χρονοδιαγράμματα, στοχοποίηση, για να υλοποιηθούν οι πολιτικές. Συνέχεια λοιπόν του συγκεκριμένου εκτελεστικού διατάγματος ήταν μια καθαρή νομοθετική πρωτοβουλία, το Ships for American Act. Είναι ό,τι πιο συνεκτικό έχει κατατεθεί τα τελευταία 50 χρόνια για την ναυτιλιακή βιομηχανία. Είναι ένα σχέδιο νόμου το οποίο έχει εισαχθεί και στα 2 νομοθετικά σώματα του Κογκρέσου εδώ και 7 μήνες, αλλά ακόμη είναι σε διαδικασία διαβούλευσης. Άρα δεν έχει τεθεί ακόμη προς ψήφιση. Αυτό βασικά το οποίο μπορούμε να πούμε ότι ουσιαστικά επεκτείνει τα μέτρα του εμπορικού αντιπροσώπου των ΗΠΑ. Είναι η έκθεση αυτή που είδαμε στην πρώτη διαφάνεια και έχει βασικά ως στοχοθέτηση τις χρεώσεις εμπορικών πλοίων που συνδέονται με την Κίνα και προσεγγίζουν τα λιμάνια των ΗΠΑ. Είναι κάποια μέτρα εξειδικευμένα τα οποία θα αναλύσουμε πολύ μερικώς. Θεωρούν ότι τα μέτρα αυτά θα αυξήσουν την ανταγωνιστικότητα των ΗΠΑ. Αυτή είναι η στοχοθεσία και τις επενδύσεις στο ναυτιλιακό εργατικό δυναμικό. Εδώ γίνεται πάλι πρόβλεψη για το Ταμείο Θαλάσσιας Ασφάλειας, το οποίο ήταν στο εκτελεστικό διάταγμα του Ντόναλντ Τραμπ. Και πάμε να εξειδικεύσουμε λίγο τι προσπαθεί να πετύχει η συγκεκριμένη νομοθετική πρωτοβουλία. Κρατάμε 3 πράγματα πάρα πολύ σημαντικά. Το 10% όλων των εξαγωγών πετρελαίου να μεταφέρεται από πλοία κατασκευασμένα στη ΣΥΠΑ στο 2025. Αυτή είναι η πρώτη στοχοθέτηση.
Η δεύτερη στοχοθέτηση είναι 2035, συγγνώμη. Η δεύτερη στοχοθέτηση είναι εντός της 15ετίας το 10% όλων των φορτίων που εισάγονται στη ΣΥΠΑ την Κίνα να μεταφέρονται με σημεία των ΗΠΑ. Και η τρίτη στοχοθέτηση, η εξειδικευμένη, είναι το 15% των εξαγών υγροποιημένου φυσικού αερίου να μεταφέρεται από πλοία κατασκευασμένα στη ΣΥΠΑ με ορίζοντα ως το 2043. Προβλέπει όμως και πράγματα τα οποία αφορούν και την αμερικανική σημαία, η οποία βρίσκεται και αυτή σε μια κατάσταση παρεκμασμού. Να καταλάβετε ότι σήμερα υπάρχουν μόνο 80 πρωτοπόρα πλοία που είναι υπό την αμερικανική σημαία, την εμπορική σημαία δηλαδή. Στόχος του συγκεκριμένου νομοθετικού διατάγματος είναι βασικά στα επόμενα χρόνια να χτιστούν γύρω στα 250 πλοία στα αμερικανικά ναυπηγεία μέσα στα επόμενα 10 χρόνια, τα οποία να φέρουν αντίστοιχα την αμερικανική σημαία. Σε αυτή λοιπόν την προσπάθεια έχουμε πει πάλι ότι βραχίωνος είναι το Ταμείο Θαλάσσιας Ασφάλειας, το Maritime Security Fund, για την υποστήριξη όλων αυτών των πρωτοβουλειών. Φτάνουμε λοιπόν στο καλοκαίρι του 2025. Εκεί, αν θυμάστε, υπάρχει μια μεγάλη διαβούλευση και στα δύο νομοθετικά σώματα. Είναι ο ένας μεγάλος και ο όμορφος νόμος που περιλαμβάνει όλους τους τομείς οικονομίας μέσα στις Ηνωμένες Πολιτείες. Ανάμεσα αυτά είναι και το κομμάτι της ναυτιλίας. Ύστερα λοιπόν από διαβουλεύσεις που γίνανε και με τη συγκατάθεση και δημοκρατικών, πέρασε ο συγκεκριμένος νόμος, ο οποίος προβλέπει μια χρηματοδότηση 29 δισεκατομμύριων δολαρίων για την ναυτιλιακή μηχανία, που στο τέλος, βέβαια, επειδή υπάρχει και το Γραφείο Διαχείρισης Προϋπολογισμού του Λευκού Οίκου, δοθήκαν άλλα 14 δισεκατομμύρια. Αυτό λοιπόν δείχνει το πόσο στοχευμένα είναι η πολιτική του Ντόναλντ Τραμπ σε μια προσπάθεια μακροχρόνιας ανασύστασης της ναυτιλιακής βιομηχανίας. Πέρα λοιπόν από τις νομοθετικές πρωτοβουλίες, υπάρχει και ένα θεσμικό πλαίσιο που πρέπει να το ξέρουμε με μια γρήγορη ανάγνωση. Τα δύο πρώτα αφορούν κάτι το οποίο γίνανε για πρώτη φορά. Ορίστηκε ειδικό σύμβουλο στο Λευκό Οίκο για την ναυτιλία, που μάλιστα συμμετέχει στο Συμβούλιο Εθνικής Ασφαλείας. Το Συμβούλιο Εθνικής Ασφαλείας είναι πραγματικά το πιο παντοδύναμο όργανο, το οποίο στοχοθετεί και σχεδιάζει την υψηλή στρατηγική των ΗΠΑ. Δημιουργήθηκε γι' αυτό το λόγο φυσικά και ειδικό γραφείο, και στα δύο προηγούμενα βασικά νομοθετικά πράγματα τα οποία είδαμε, έχουμε την ίδρυση των αντίστοιχων οργανισμών, βασικά φορέων, το Ταμείο Θαλάσσιας Ασφάλειας και το Ναυτιλιακό Σχέδιο Δράσης. Αυτό πάρα πολύ σύντομα είναι το κομμάτι το οποίο αφορά το θεσμικό πλαίσιο, στο πώς δηλαδή στηρίζεται βασικά ο Ντόναλντ Τραμπ στο κομμάτι το συγκεκριμένο. Τώρα, το ερώτημα το οποίο προκύπτει, αν υπάρχουν πράγματι κάποια αποτελέσματα. Έχουμε διανύσει 10 μήνες της θητείας του Ντόναλντ Τραμπ. Υπάρχουν κάποια αποτελέσματα σε όλη αυτή βασικά τη διαδικασία. Αυτό αποτελεί μια προσπάθεια ανάγνωσης όλης αυτής της κατάστασης. Οι Ηνωμένες Πολιτείες προστρέξανε βασικά, ξεκινώντας το κομμάτι των αμερικανικών ναυπηγείων, προστρέξανε βασικά στους φυσικούς συμμάχους στην Άπα Ανατολή, που είναι βασικά κυρίως η Νότια Κορέα, στο θέμα των ναυπηγείων. Έτσι λοιπόν ζητήσανε επενδύσεις, ζητήσανε στρατηγικές συνεργασίες, ζητήσανε συζεύξεις. Έτσι λοιπόν απευθυνθήκαν πρώτα στο Hanha Group. Είναι μια κοινοπραξία τριών βασικά ομίλων, οι οποίοι επενδύσανε βασικά στο μεγάλο ναυπηγείο, το Phillips Shipyard, το οποίο το εξαγοράσανε στο Pittsburgh. Να πούμε βασικά, και εδώ βλέπουμε ποια είναι τα αποτελέσματα αυτής της συνέργειας, όσο το διαβάζετε, εγώ να σας πω κάποια άλλα στοιχεία, ότι το συγκριτικό μειονέκτημα των ΗΠΑ στην κατασκευή πλοίων, πρωτοπόρων και εξειδικευμένων είναι ότι το κόστος κατασκευής κυμαίνεται από 500 εκατομμύρια ως $1 δισεκατομμύριο δολάρια. Ενώ στη Νότια Κορέα υπολογίζεται στα $255 εκατομμύρια με τις σημερινές τρέχουσες τιμές. Άρα λοιπόν αυτό το οποίο έρχονται εδώ οι Κορεάτες στο συγκεκριμένο group να κάνει, είναι να κάνει μια μείωση του κόστους, το οποίο θα γίνει με μεταφορά καταρχήν τεχνογνωσίας, πρώτον, δεύτερον μέσω ενός προσωπικού εξειδικευμένου και κατασκευής ορισμένων τμήματων των πλοίων στην Νότια Κορέα. Η νοτιοκορεατική κυβέρνηση συνέχισε να ενισχύει
αυτή την πολιτική των ΗΠΑ. Να πούμε ότι και για τα δύο ναυπηγεία, τώρα περάσαμε στο δεύτερο ναυπηγείο, υπάρχει ουσιαστικά μια συμφωνία σε μακροπρόθεσμο πλαίσιο να πέσουν ούτε λίγο το πολύ 150 δισεκατομμύρια. Στον αμερικανικό ναυπηγικό κλάδο έχει δημιουργηθεί βασικά και ένα ειδικό ταμείο για τη συγκεκριμένη περίπτωση. Η δεύτερη λοιπόν μεγάλη επένδυση η οποία έγινε είναι η του HD Korea, το οποίο είναι το μεγαλύτερο ναυπηγείο της Κορέας, το οποίο προέκυψε και αυτό από τη συγχώνευση 3 εταιριών. Βλέπουμε ότι εδώ υπάρχει μια επέκταση, διότι έχει και συμφωνία συνεργασίας με την Edison Offshore, η οποία είναι και πλειοκτήτρια εταιρεία και εταιρεία η οποία ναυπηγεί πλοία, αλλά έχει κάνει και συνέργεια και με το κομμάτι βασικά της μεγαλύτερης αμυντικής εταιρείας ναυπήγησης, η οποία είναι βασικά, όπως βλέπετε, η Huntington. Το άλλο πολύ σημαντικό κομμάτι, το οποίο αφορά την αμερικανική ναυτική βιομηχανία, είναι η αμερικανική σημαία. Πριν φτάσουμε στην αμερικανική σημαία, απλώς να προσθέσω ότι ο ναυπηγικός κλάδος στις ΗΠΑ έχει 3 προκλήσεις να αντιμετωπίσει, το οποίο έρχεται με outsource, με εξεχώρια δηλαδή συνέργεια από την Νότια Κορέα. Είναι η ανάπτυξη τεχνογνωσίας, η έβρεση και εκπαίδευση εξειδικευμένου εργατικού δυναμικού και τρίτον, η δημιουργία μιας εφοδιαστικής αλυσίδας όπου θα βασίζονται μακροχρόνια τα ναυπηγεία. Τώρα, στο κομμάτι της σημαίας, τα πράγματα επίσης είναι αρκετά άμεσα όσον αφορά τα αποτελέσματα. Μεγάλες διαχειρίστες εταιρείες που οι περισσότεροι από εσάς μάλλον θα γνωρίζετε, εδώ αποφασίσανε ένα μέρος του στόλου να το μεταφέρουν υπό την αμερικανική εμπορική σημαία. Αυτό τι σημαίνει? Σημαίνει νέες θέσεις εργασίας, σημαίνει υπηρεσίες και σημαίνει έσοδα για το αμερικανικό δημόσιο. Τα αποτελέσματα εγώ θα έλεγα ότι είναι στο κομμάτι αυτό άμεσα και εντυπωσιακά. Αυτό λοιπόν ήταν το κομμάτι το οποίο αφορά των άμεσων αποτελεσμάτων. Θα ήθελα όμως να σταθούμε σε ένα κομμάτι το οποίο έχετε πάρα πολύ κι εσείς προφανώς ακούσει για το θέμα των χρεώσεων των λιμενικών τελών σε κινέζικα πλοία. Αυτή ήταν λοιπόν η πρώτη στοχοθέτηση που είχε κάνει η Προεδρία Τραμπ. Είχαν λοιπόν απειλήσει με μέτρα αφορώντας πλοία τα οποία κατασκευάζονται σε κινέζικα κρατικά ναυπηγεία, όσα έχουν κινέζικη ιδιοκτησία ή διαχειρίζονται από Κινέζους. Αυτό λοιπόν, αυτή η απειλή ότι θα υπάρχουν τέλη και δασμοί που θα επιβαρύνουν κάθε φορά που ένα κινέζικο πλοίο που ανήκει σε αυτές τις κατηγορίες φτάνει στις ΗΠΑ, είχε σαν αποτέλεσμα το πρώτο εξάμηνο του 2025 τα νεότευκτα πλοία για τους Κινέζους κατασκευαστές να μειωθούν από το 72% πέρυσι τέτοια εποχή, δηλαδή το πρώτο εξάμηνο του 2024, στο 52%. Αυτό ήταν κάτι πολύ εντυπωσιακό. Έτσι λοιπόν, οι Κινέζοι στο πρώτο εξάμηνο είχαν λάβει παραγγελίες 1.191 πλοία, με τις ΗΠΑ να κάνουν τεράστιο άλμα. Θυμηθείτε τα νούμερα που σας είπα στην αρχή, να φτάνουν σε 375 πλοία. Οι ΗΠΑ είχαν αποφασίσει να εφαρμόσουν από τις 14 Οκτωβρίου ειδικά τέλη για τα κινέζικα πλοία στις 3 κατηγορίες που αναφέραμε, με χρεώσεις που φτάνανε από το $50 τον τόνο ως τα $140 τον τόνο σε βάθος ορίζοντα του 2028. Οι Κινέζοι ήρθαν με ανταποδοτικά τέλη. Αυτό έχει λοιπόν σαν αποτέλεσμα την 1η Νοεμβρίου να γίνει μια συμφωνία μεταξύ των δύο δυνάμεων και να γίνει αναστολή των αντίστοιχων λιμενικών τελών, και αυτό ισχύει βασικά από τις 10 Νοεμβρίου του 2025. Άρα λοιπόν είδαμε τα άμεσα αποτελέσματα μέσα σε 10 μήνες της ναυτιλιακής πολιτικής του Τραμπ. Πάμε τώρα λοιπόν στο τελευταίο κομμάτι πριν τα συμπεράσματα, το οποίο δεν θα μπορούσε να ήταν ξεκομμένο, διότι έχουμε πει ότι οι ΗΠΑ είναι μια θαλάσσια δύναμη, έχει τη δική της οπτική στελεχόμενη θαλασσοκρατία, θέλει να ελέγχει τα θαλάσσια περάσματα, οδούς, την ελεύθερη ναυσιπλοεία και επίσης να κάνει προβολή ισχύως με το πολεμικό της ναυτικό. Η πολύ σημαντική βασικά μελέτη η οποία έγινε αφορούσε τα λεγόμενα choke points. Τα choke points χρησιμοποιώ τον ορισμό το οποίο αφορά τα λεγόμενα σημεία πνιγμού ή σημεία συμφόρησης, όπως γνωρίζουμε όλοι. Κάνω λοιπόν την ελληνική μετάφραση. Έγινε λοιπόν μία μελέτη από το Federal Maritime Commission, το οποίο προσπάθησε ουσιαστικά να δει αν υπάρχουν κάποιες είδους παραβιάσεις, τα οποία αφορούν εντοπισμό κανονισμών, πολιτικών ή πρακτικών
που δημιουργούν διεθνείς δυσμενείς συνθήκες για την ναυτιλία. Τα συγκεκριμένα, λοιπόν, όπως τα είδαμε στην προηγούμενη διαφάνεια, είναι 7 σημεία πληγμού, choke points. Εκεί, λοιπόν, ουσιαστικά αυτό το οποίο κάνανε οι Ηνωμένες Πολιτείες, προσπαθήσανε να δούνε αν υπάρχουν αθέμητες πρακτικές και στο κομμάτι της ελεύθερης ναυσιπλοείας και κυρίως της σημαίας. Έτσι, λοιπόν, έγινε μια περιβαλλοντική μελέτη, απευθύνθηκε σε συγκεκριμένους οργανισμούς και κράτη. Αυτή η έρευνα τελείωσε στις 12 Μαΐου και είναι μια διαδικασία που ακόμη βασικά συνεχίζει. Και μπορούμε να δούμε και πολύ εξειδικευμένα τα σημεία πληγμού, κάποια από αυτά. Το κανάλι του Παναμά, το οποίο το γνωρίζουμε βασικά πάρα πολύ καλά στο τι γίνεται. Εκεί ήταν η πρώτη, αν θυμάστε, διαμάχη με την Κίνα, λόγω ελέγχου των δύο οδών από Ειρηνικό και Ατλαντικό ωκεανό. Άνοιγε σε εταιρεία του Χονγκ Κονγκ, ο οποίος είχε μάλλον κινέζικα συμφέροντα. Ήταν το κομμάτι βασικά, φυσικά, του κανάλι του Παναμά και το κομμάτι βασικά εκεί που βρίσκεται η Εμένη, το οποίο μας ταλανίζει την παγκόσμια ναυτιλία εδώ και 2 και κάτι χρόνια μέσω του Χούθη. Τα στενά του Ορμούζ τα ακούσουμε πάρα πολύ συχνά το καλοκαίρι λόγω του πολέμου Ισραήλ με το Ιράν και φυσικά τα περίφημα στενά του Μαλάκα και της Σιγκαπούρης. Εκεί λοιπόν είναι ό,τι πιο νευραλγικό έχει ουσιαστικά η Κίνα, διότι από εκεί γίνεται μια μεγάλη διακίνηση εμπορευματικών ροών. Αναλύσαμε εδώ, τώρα είδαμε τα 4 από τα προηγούμενα τα οποία είχαμε. Αυτά να πούμε βασικά ότι η θαλάσσια πολιτική, η υψηλή πολιτική των ΗΠΑ που αφορά τη θαλάσσια κυριαρχία έχει το θεωρητικό υπόβαθρο στον Νικόλα Σπάικμαν περί ελέγχου του δακτυλίου του περιμέτρου της Ευρασίας. Από εκεί έχει εξειδικευτεί, είναι ένα κείμενο το οποίο πάει πίσω στο Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, αλλά ουσιαστικά η χρησιμότητά του και η εφαρμογή του φτάνει ακόμη και τώρα μετά από 80 χρόνια. Τι μπορούμε λοιπόν να κρατήσουμε συμπερασματικά? Το πρώτο είναι βασικά ότι προσπαθούν να περιορίσουν την Κίνα σε όλους τους τομείς που συνδέονται με την ναυτιλία, είτε άμεσα είτε έμεσα. Δίνουν μια προτεραιοποίηση βασικά επίσης με πραγματικά κίνητρα στο να θέσουν την ναυπηγική βιομηχανία σε μια επανεκκίνηση με στρατηγικό ορίζοντα δεκαετιών. Και στο τέλος έχουμε βασικά μια προσπάθεια αναζωογόνησης ή επιβεβαίωσης μάλλον, αυτή σωστή λέξη, της αμερικανικής κυριαρχίας στο θαλάσσιο κομμάτι, έτσι μέσω ελέγχου των θαλασσίων περασμάτων, μέσω της προβολής σκιού στη θάλασσα, της ελεύθερης ναυσιπλοείας, του απρόσκοπτου ελιμενισμού. Η αμερικανική υψηλή στρατηγική βασίζεται κυρίως βασικά στην θαλασσοκρατία. Ευχαριστώ πολύ για τον χρόνο σας και είμαι διαθέσιμος για ερωτήσεις. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τον κύριο Τασιό για την εισήγησή του και τώρα να περάσουμε στο δεύτερο ομιλητή μας, τον αντινάβαρχο εν αποστρατεία, τον κύριο Βασίλειο Μαρτζούκο, και θα μου επιτρέψετε πριν προχωρήσουμε να σας διαβάσω ένα βιογραφικό του που έχω εδώ. Ο αντινάβαρχος στην αποστρατεία κύριος Βασίλειος Μαρτζούκος φοιτησε στη Σχολή Ναυτικών Δοκίμων από το 1971 στο 1975, αποστρατεύτηκε το 2006. Κατά τη 15ετή θαλάσσια υπηρεσία του, μεταξύ άλλων, διετέλεσε κυβερνήτης του πυραυλάκα του Μπλέσας και της φρεγάτας Έλλη, διοικητής πρώτης μοίρας φρεγατών, αρχιεπιστολεύ στόλου και διοικητής φρεγατών. Κατά την 11η υπηρεσία του σε θέσεις σειράς, μεταξύ άλλων, υπηρέτησε ως υπασπιστής της αυτού εξοχότητας του Προέδρου της Ελληνικής Δημοκρατίας 1990 με 1992, διευθυντής σπουδών στην Ναυτική Σχολή Πολέμου, ναυτικός ακόλουθος Βόνης, διευθυντής Α1 του ΓΕΝ, διοικητής του Ναύσταθμου Κρήτης και διοικητής της Σχολής Ναυτικών Δοκίμων. Έχει λάβει μεταπτυχιακό δίπλωμα στο Μηχανολογία Όπλων και στο Naval Postgraduate School από το Naval Postgraduate School του Monterey, τον ΗΠΑ, και είναι απόφοιτος του Naval War College, τον ΗΠΑ. Κατέχει μεταπτυχιακό δίπλωμα στις διεθνείς σχέσεις και στρατηγικές σπουδές του Παντίου Πανεπιστημίου Αθηνών. Από το 2012 στο 2020 διετέλεσε πρόεδρος του Ελληνικού Ινστιτούτου Στρατηγικών Μελετών, ΕΛΙΣΜΕ. Σήμερα είναι αντιπρόεδρος του ΕΛΙΣΜΕ, εξωτερικός επιστημονικός συνεργάτης στη ΣΕΘΑ και στρατιωτικός αναλυτής στον τηλεοπτικό σταθμό Α. Κύριε Μαρτζούκο, αγαπητέ κύριε Ναύαρχε, έχετε το λόγο. Κύριε Ναύαρχε, να με συγχωρέσετε για τη διακοπή. Με ενημέρωσε ο κύριος Μπαλτζός ότι έχει συνδεθεί. Μήπως θέλει να κάνει μια μικρή παρέμβαση πριν ξεκινήσετε την ομιλία σας? Ευχαρίστως.
Αν μπορώ να βγει λίγο η ομιλία για να μπορέσω να βάλω τη δική μου προβολή. Σωστά, σωστά. Κύριε Τασιέ, παρακαλώ να κάνετε unshare. Κυρία Θουσάκη, έχετε δώσει δικαιώματα μικροφώνου και κάμερα στον στρατηγό, τον κύριο Μπαλτζόη? Ναι, από ό,τι βλέπω, ναι, τώρα έχω τα δικαιώματα. Εξαιρετικά. Λοιπόν, Ο λόγος σε εσάς. άκουσα, Κύριε Μπανούτσο, χαιρετώ Κύριε όλους. Μπαλτζόη, γεια σας, καλώς ήρθατε. Άκουσα τη μισή ομιλία του Πέτρου. Λοιπόν, θα ακούσω φυσικά όλη την ομιλία του αντιπροέδρου μου. Λοιπόν, συγγνώμη για την καθυστέρηση. Εγώ θα ήθελα να πω μόνο 2 λόγια για να μην διακόψω πάρα πολύ. Είχαμε στο παρελθόν πολύ καλή συνεργασία με το ΚΕΔΙΣΑ και θα συνεχίσουμε τη συνεργασία αυτή, και γι' αυτό το λόγο χαιρετίζω την πρώτη μας συνεργασία μετά από ένα χρονικό διάστημα που πέρασε μετά το COVID, Ανδρέα και λοιπά, που είχαν σταματήσει κάτι δραστηριότητες, και σε αυτή την κοινή συνεργασία μας 2 από τα μέλη του ΕΛΙΣΜΕ, αξιότιμα μέλη, η κυρία Παπασκηνοπούλου και ο κύριος Μαρτζούκος, συμμετέχουν. Άρα λοιπόν βλέπετε ότι είναι ισχυρή παρουσία μας. Χαιρετίζω λοιπόν τη συνεργασία, εύχομαι καλή επιτυχία. Να μην πάω περισσότερο χρόνο, γιατί το λόγο θα έχει ο κύριος Ναύραχος και η κυρία Παπασκηνοπούλου μετά. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε πολύ τον κύριο Μπαλτζόη. Κύριε Μπαλτζόη, με ξεχάσατε ότι είμαι και εγώ μέλος του ΕΛΙΣΜΕ. Σωστό. Ναι, Πέτρο, ναι, συγγνώμη. Δηλαδή με λίγα λόγια το ΕΛΙΣΜΕ κάνει την ομιλία. Λοιπόν, Πέτρο, ναι, συγγνώμη Πέτρο. Εντάξει, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Κύριε Κύριε Μπανούτσο, Ναύαρχε, έχετε... απλώς να διευκρινίσω ότι εγώ θα πρέπει να προχωρήσω στις 7 λόγω άλλης ανελημμένης υποχρέωσης, οπότε αν θέλουν Μήπως με επιτρέπετε, κύριε Ναύαρχε, να κάνω ένα ερώτημα στον Πέτρο, τον Τασιό, πριν Εννοείται. Ήθελα να το ρωτήσω, ήταν εξαιρετική η παρουσίασή του, πολύ διαφωτιστική. Ήθελα 2 πράγματα να ρωτήσω. Το ένα είναι για ποιον λόγο οι Ηνωμένες Πολιτείες μείνανε τόσο πίσω στο θέμα της ναυπήγησης πλοίων και βρέθηκε έτσι τόσο μπροστά η Κίνα, και τώρα με την προεδρία του κυρίου Ντόναλντ Τραμπ προσπαθεί να επανακάμψει. Ποιοι ήταν οι λόγοι που είχαν αμελήσει, ας το πούμε, αυτόν τον κλάδο οι Ηνωμένες Πολιτείες? Αυτό είναι το πρώτο μου έτσι ερώτημα. Το άλλο ερώτημα είναι πόσο χρόνο θα χρειαστούν οι Ηνωμένες Πολιτείες για να αντιμετωπίσουν την άνοδο της Κίνας στο συγκεκριμένο τομέα, στον ναυπηγοεπισκευαστικό κλάδο, και εάν οι νέες διαδρομές από τον βορρά, ενώ από τον αρκτικό κύκλο με το λιώσιμο των πάγων κτλ, μπορούν να επιφέρουν κάποιες αλλαγές στον διεθνή ανταγωνισμό και στην αυσιπλοεία γενικότερα. Ευχαριστώ. Ωραία. Ευχαριστώ για τις ερωτήσεις. Λοιπόν, η απάντηση στο πρώτο ερώτημα είναι στα πλαίσια γενικώς ενός παρικμασμού των δυτικών ναυπηγείων στα πρωτοπόρα πλοία, μη ανταγωνιστικά πια λόγω του ανόδου του κομματιού της Ανατολικής Ασίας, με φθηνό εργατικό δυναμικό, με απόκτηση τεχνογνωσίας. Οπότε εκεί χάθηκε λοιπόν το ανταγωνιστικό πλεονέκτημα. Όπως λοιπόν και άλλες χώρες της Δύσης, π.χ. Νορβηγία, Γερμανία, αρχίζανε να μειώνουν την επιρροή τους, διότι δεν μπορούσαν να αντέξουν στον ανταγωνισμό αυτό, έτσι έγινε και περίπου με τις Ηνωμένες Πολιτείες. Είναι στο πλαίσιο βασικά της μετατόπισης προς την Ανατολική Ασία. Ήταν αναπόφευκτο. Σίγουρα όμως από το να φτάσουμε στο 0 ουσιαστικά, εκεί υπάρχει πράγματι μία αμέλεια από τη μεριά των Προέδρων των ΗΠΑ, τουλάχιστον τα τελευταία 40 χρόνια, για τα νούμερα τα οποία σας παρουσίασα. Άρα φτάσανε ουσιαστικά στον πάτο, ας το πούμε, για να καταλάβουν για λόγους εθνικής ασφάλειας που πρέπει να συνεχίσουν. Το ένα κομμάτι είναι αυτό. Το δεύτερο είναι, κοιτάξτε, αυτό το οποίο προσπαθεί να κάνει η 40η Προεδρία είναι να βάλει τα θεμέλια ώστε να έχει μια παρουσία για συγκεκριμένο κομμάτι της ναυπηγικής βιομηχανίας που αφορά κυρίως τη δική τους εμπορική δραστηριότητα και ενεργειακή, ώστε να είναι σίγουροι ότι δεν θα εκβιάζονται σε περιπτώσεις συγκεκριμένες από περιπτώσεις όπως είναι κινέζικης επιρροής. Η πρωτιά της Κίνας είναι
για μένα μη αναστρέψιμη. Δεν το ζητάμε λόγω μεγέθους και λόγω βασικά των βάσεων το οποίο έχουν βάλει. Αυτό το οποίο κάνουν οι ΗΠΑ είναι ένας μαραθώνιος και όχι ένα εκατοστάρι. Άρα αυτό το πράγμα θα πρέπει να συνεχιστεί για μένα τουλάχιστον επί 3 ακόμη προεδρίες για να δούμε πραγματικά μακροχρόνια αποτελέσματα. Πάντως σίγουρα έχουν μπει οι σωστές βάσεις και γίνονται και σωστές συνέργειες. Τώρα, όσον αφορά το κομμάτι του αρκτικού κύκλου, εκεί δημιουργεί πράγματι νέα δεδομένα, εμπορικά δεδομένα, μειώνει βασικά τις αποστάσεις, όπως ξέρετε, αντί κάνει το διάπλου της Αφρικής ή μέσω της διόρυγας του Σουέζ. Είναι μια πολύ ενδιαφέρουσα περίπτωση. Έχει να κάνει με ανταγωνισμό 3 ουσιαστικά μεγάλων δυνάμεων, Κίνας, Ρωσίας και Ηνωμένων Πολιτειών, και εκεί προσπαθούν και οι Ηνωμένες Πολιτείες να έχουν μια συνεκτική πολιτική. Και Θα Ευρώπη. γράψω το email μου Πολύ. όσον αφορά αν κάποιοι θέλουν από τους ακροατές να στείλουν συγκεκριμένες ερωτήσεις, θα τις απαντήσω ετερχρονισμένα. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε πολύ, κύριε Τασιέ, να είστε καλά. Οπότε τώρα περνάμε στην ομιλία του Ναύαρχου. Κύριε Μπανούτσο, νομίζω, Κύριε Τασιέ, αν μπορείτε γράψτε το mail σας στο chat για να το δουν οι συμμετέχοντες. βεβαίως. Θα σας για να στείλω. το έχουν οι... Και φυσικά, συγγνώμη στον κύριο Ναύαρχο για την καθυστέρηση, μπορεί να... Συγγνώμη, βεβαίως. Ναι. Εντάξει. Βλέπετε την... Ναι, βλέπουμε, βεβαίως. Ναι, Ωραία. Λοιπόν, συμφωνώ με όλα όσα προηγήθηκαν και ακούστηκαν από τον κύριο Τασιό. Είναι πράγματι ό,τι βλέπουμε γύρω μας στο ρευστό διεθνές περιβάλλον είναι κυρίως απόρρια της του βασικού ανταγωνισμού μεταξύ Αμερικής και Κίνας. Και η Ουκρανία και η Γάζα και η Μέση Ανατολή και ό,τι άλλο συμβαίνει. Βλέπετε όμως ότι ο προσανατολισμός είναι πρωτίστως θαλάσσιος. Εξηγήθηκε επαρκώς. Από τα στενά της Μάλακα περνάνε πάνω από τα 80 τόσο % του εφοδιασμού της Κίνας. Και από τα στενά του Ορμούς πάνω από τα 45% των αναγκών σε υδρογονάνθρακες της Κίνας. Άρα λοιπόν καταλαβαίνετε γιατί στρέφονται όλοι στη θάλασσα. Άλλωστε αυτό δεν είναι τωρινό. Αυτό είναι, αν διαβάσετε τον Πελοποννησιακό πόλεμο και το πώς αναπτύσσει το σχέδιό του ο Περικλής, θα καταλάβετε ότι είναι σαν να ζει ανάμεσά μας σήμερα. Γιατί εξηγεί πλήρως για ποιο λόγο η ευημερία και η ισχύς ενός έθνους είναι βασισμένη στη θάλασσα. Έτσι και η Αθήνα έγινε υπερδύναμης και ούτω καθεξής από τότε. Ο Μαχάνο, ο μεγάλος στρατηγιστής των Αμερικανών, λέει ότι η ναυτική ισχύς είναι η βάση της παγκοσμίου επιρροής και προστασίας του παγκοσμίου εμπορίου. Το πολεμικό ναυτικό δεν είναι όμως εργαλείο πολέμου μόνο, αλλά και διπλωματίας και αποτροπής και εξωτερικής πολιτικής. Εδώ βλέπετε σε όλο το φάσμα τα ωφέλη από τη θαλάσσια ισχύ, αλλά δεν θα τα αναλύσω για λόγους χρόνου. Είναι και στρατηγικά και πολιτικά και κοινωνικά. Η θαλάσσια στρατηγική λοιπόν είναι η χρήση των συνόλων όλων των συντελεστών θαλασσίας ισχύως προκειμένου να επιτευχθούν οι εθνικοί σκοποί. Ό,τι και αν είναι αυτό. Πόροι, υποδομές, υποθαλάσσια κοιτάσματα, εμπορικό ναυτικό, πολεμικό ναυτικό, λιμένες, τα πάντα. Ενώ η ναυτική στρατηγική απευθύνεται στα πολεμικά πλοία και είναι η τέχνη και η επιστήμη χρησιμοποίησεως της στρατιωτικής ισχύως σε ένα θαλάσσιο θέατρο επιχειρήσεων. Το στρατηγικό θαλάσσιο περιβάλλον έχει ανοιχτές θάλασσες, όπως ξέρετε, τις ωκεάνιες. Έχουμε τις αποκλειστικές οικονομικές ζώνες, τις ΑΟΣ και τις χωρικές θάλασσες των κρατών. Το δε θαλάσσιο περιβάλλον εξετάζεται πάντα πολυδιάστατα. Αυτές καταρχήν οι διαστάσεις είναι αυτές. Η φυσική, η οικονομική, η διπλωματική, η πολιτική, νομική και στρατιωτική. Καταλαβαίνετε ότι αν εξετάσω απόψε σε βάθος όλα αυτά, δεν θα προλάβουμε πάλι για λόγους χρόνου. Προχωράμε λοιπόν και λέμε ότι υπενθυμίζω ότι η θάλασσα είναι το 70% της γης, ότι οι επικοινωνίες μεταξύ των ανθρώπων είναι 99% βασίζονται σε υποβρύχια καλώδια. Έως 100 ναυτικά μίλια από ακτές ζει το 80% του πληθυσμού. Πάνω από τα 3/4 των κρατών έχουν ακτές.
Τα δε πολεμικά ναυτικά χρησιμοποιούνται υπό τρεις διαστάσεις, σε τρεις διαστάσεις μάλλον. Το πρώτο είναι στρατιωτική διάσταση, δηλαδή αμιγώς επιχειρήσεις, πόλεμος. Το δεύτερο είναι η αστυνομική διάσταση, δηλαδή η ασφάλεια. Το τρίτο είναι η διπλωματική, η διεθνής εμπλοκή. Είναι υπόψη, δεν είναι τόσο ξαφή τα πράγματα, είναι γκρίζα τα όρια μεταξύ ναυτικής δράσεως, επιρροής, προκλήσεως και βίας και σχετικής νομιμοποίησης στο πλαίσιο της δημοκρατίας. Δεν υπάρχει δηλαδή συμφωνία ενός και ενιαίου ορισμού που να καθορίζει ακριβώς μέχρι ποιο είναι το όριο εξασκήσεως διπλωματίας δια των ναυτικών. Θα δείτε λοιπόν εδώ τρεις διαφορετικούς ορισμούς. Είναι και οι τρεις ισχύουν. Απλά ο πρώτος, όπως βλέπετε, είναι χρησιμοποιούμε το ναυτικό για πολιτικούς σκοπούς δίχως πολεμική εμπλοκή. Το δεύτερο είναι ότι το ναυτικό εμπλέκεται και σε μια γκρίζα ζώνη μεταξύ ειρήνης και πολέμου. Και επίσης η χρήση ή η απειλή χρήσεως περιορισμένης ναυτικής ισχύως προς απόκτηση πλεονεκτήματος ή αποφυγή απώλειας στο πλαίσιο διεθνούς διενέξεως. Δηλαδή, εδώ βλέπετε είναι πιο επιθετικός ο τρίτος ορισμός, βάζει μέσα και τη χρήση βίας στο πλαίσιο διπλωματίας, περιορισμένης. Η σκοπή της ναυτικής διπλωματίας είναι πρώτον η παρουσία και το πολιτικό μήνυμα που απορρέει από την παρουσία ενός ναυτικού. Δίνει δηλαδή το μήνυμα της δυνατότητας, της αποφασιστικότητας. Είμαστε εκεί. Αποτροπή. Προλαμβάνεις επιθετικές ενέργειες του αντιπάλου. Εξαναγκασμός ή συνεργασία. Δηλαδή καρότο ή μαστίγιο. Αλλά με σκοπό να αλλάξει η συμπεριφορά του αντιπάλου. Ομαλή κλιμάκωση ή αποκλιμάκωση κρίσεων. Η κρίση δεν είναι πόλεμος, η κρίση είναι διπλωματία πάλι. Μέχρι σε ενός σημείου είναι πολιτική. Επαναβεβαίωση σχέσεων. Ανθρωπιστική βοήθεια που δείχνουμε καλή θέληση. Επαναβεβαίωση σχέσεων όταν πάει ένα ναυτικό σε ένα κράτος, επαναβεβαιώνει τις καλές σχέσεις, στενές σχέσεις και αυτό είναι ένα μήνυμα προς κάθε τρίτο. Ποια εργαλεία χρησιμοποιεί το ναυτικό για αυτή την εμπλοκή του στη διπλωματία? Πρώτα η παρουσία, όπως είπαμε, που σημαίνει αποτροπή και στήριξη. Επιχειρήσεις ελεύθερης ναυσιπλοείας. Βλέπε Κίνα για παράδειγμα, έχει κλείσει μια περιοχή στη Νότια Συνική θάλασσα ισχυριζόμενη ότι είναι δική της. Ή τα στενά της Ταϊβάν που τα θεωρεί εσωτερικά ύδατα. Από εκεί λοιπόν περνάνε κάθε μέρα αμερικάνικα πλοία, προκαλώντας, εφαρμόζοντας την UNCLOS και προκαλώντας αυτόν που την παραβιάζει. Ναυτικές ασκήσεις, και ναυτικές και διακλαδικές και πολυεθνικές. Ανάλογα με την περίπτωση εκπέμπονται τα αντίστοιχα μηνύματα. Επίσκεψη λιμένων, επίδειξη σημαίας, ανθρωπιστική βοήθεια, επιχειρήσεις ασφαλείας, δηλαδή πειρατεία, τρομοκρατία, αποκλεισμός. Όλα αυτά είναι εργαλεία. Πώς ασκείται η εξωτερική πολιτική με ναυτικές δυνάμεις? Είναι μια γέφυρα μεταξύ ισχύως και διπλωματικής εμπλοκής. Προστατεύεται το εμπόριο. Ασκείται επιρροή και γεωπολιτική ισορροπία. Choke points, ο έλεγχος των choke points. Στενές θάλασσες. Σχέσεις εμπιστοσύνης, στρατηγική αποτροπή, όπως τα πυρηνικά υποβρύχια. Εφαρμογή του διεθνούς δικαίου θαλάσσης. Όλα αυτά γίνονται γιατί... Ποια είναι η διαφορά των άλλων κλάδων με το ναυτικό? Είναι ότι το ναυτικό εκμεταλλεύεται τα διεθνή ύδατα, κάτι που δεν μπορεί να κάνει κανένας άλλος κλάδος των ενόπλων δυνάμεων. Ούτε ο στρατός, ούτε η αεροπορία. Μόλις περάσει τα σύνορα είναι εχθρική ενέργεια. Το ναυτικό όμως μέσω των διεθνών υδάτων μπορεί να κινείται οπουδήποτε στην υδρόγειο και να κάθεται ακριβώς μισό μίλι έξω από τα χωρικά ύδατα οποιοδήποτε κράτους, εκπέμποντας πάντα το ανάλογο μήνυμα. Και βεβαίως το ίδιο ένα πολεμικό πλοίο μπορεί να διεξάγει ολόκληρο το φάσμα των επιχειρήσεων, δηλαδή από απλή αυροφροσύνη, επίσκεψη λιμένος, μέχρι πλήρη πολεμική εμπλοκή. Επαόριστον μάλιστα
και έχοντας και μια μοναδική μεταφορική ικανότητα. Αυτά τα πλεονεκτήματα πραγματικά είναι πολύτιμα εργαλεία για την εξωτερική πολιτική. Παραδείγματα, η ΗΠΑ και η διπλωματία των αεροπλανοφόρων. Παλαιότερα ήταν η διπλωματία των κανονιοφόρων. Εδώ δηλαδή είναι η φάση του εξαναγκασμού. Σε βάζω να κάνεις αυτό που θέλω, γιατί διαφορετικά υπάρχει το μαστίγιο, δίπλα η παρουσία ενός πολεμικού ναυτικού, ανάλογης συνθέσεως. Η Κίνα τι κάνει? Φτιάχνει με το String of Pearls εκεί στον Ινδικό, φτιάχνει λιμάνια φιλικά, βάσεις, εγκαταστάσεις, προκειμένου το παράκτιο προ λίγων ετών ναυτικό της να είναι Blue Water Navy και έτσι να στηρίζει και τους δρόμους του μεταξιού. Η Ινδία, πάροχος ασφαλείας στον Ινδικό, πολεμικό υλικό στην Νότια-Ανατολική Ασία πουλάει και εξισορροπεί την Κίνα. Το Ηνωμένο Βασίλειο, όπως πάντα, έχει μια παγκόσμια παρουσία. Και όχι μόνο, και μεσαίες δυνάμεις με φιλοδοξίες εξοπλίζονται ναυτικά. Προκλήσεις ναυτικής διπλωματίας. Ο ανταγωνισμός των μεγάλων δυνάμεων, βεβαίως, είπα Κίνας, ακούσαμε και πολλά πριν. Οι διαφορές οριοθετήσεως θαλασσίων ζωνών, οι περιορισμοί των πόρων που βεβαίως δεν μπορείς να έχεις το καλύτερο, το ναυτικό που ονειρεύεσαι, πάντα θα υπόκειται στους περιορισμούς τους οικονομικούς. Υβριδικές θαλάσσιες απειλές, πειρατείες, τρομοκρατίες και όλα αυτά, παραστρατιωτικές δυνάμεις, ποινικό έγκλημα και όλα αυτά. Πολιτικοί και νομικοί περιορισμοί, καχυποψία λόγω υπερβολικής χρήσεως ναυτικού, δηλαδή όταν χρησιμοποιείς πολύ το ναυτικό, τότε φεύγει από τα όρια της διπλωματίας και αρχίζει και εκλαμβάνεται ως επίθεση. Άρα αυτά τα όρια πρέπει πάντα να τα προσέχουμε. Το μέλλον της ναυτικής διπλωματίας είναι ότι πρέπει να έχουμε επίγνωση του θαλασσίου πεδίου. Δεν είναι για τον καθένα, απαιτεί εμπειρία. Αυτή η ναυτική διπλωματία, ενώ έχουμε κοινά προβλήματα διακρατικά μεταξύ κρατών, δύσκολα υπάρχει ανταλλαγή τεχνολογίας και πληροφοριών, γιατί πολλά εξ αυτών θεωρούνται ως εθνικά διαβαθμισμένα και δεν είναι εύκολη η ανταλλαγή πληροφοριών από κράτος σε κράτος. Γίνεται μια προσπάθεια μέσω Ευρώπης τώρα για ανταλλαγή τέτοιων πληροφοριών, αλλά ακόμα δεν έχουμε τα αποτελέσματα που θα έπρεπε. Άρα λοιπόν αυτό, η πολυεθνική συνεργασία είναι ένα ζητούμενο. Η κλιματική και ανθρωπιστική ρόλη βεβαίως είναι και αυτό μια πρόκληση για το μέλλον, και η ολοκλήρωση του διαστήματος και της κυβερνοασφάλειας που θα μας απασχολεί στη θάλασσα. Η ναυτική διπλωματία λοιπόν κατέχει μια ειδική θέση στις διεθνείς σχέσεις, πολιτική επιρροή και οικονομία και στρατιωτική ισχύς. Τα ναυτικά αποτρέπουν, προστατεύουν το εμπόριο, διαμορφώνουν τοπικές ισορροπίες και συνεργασίες, εξαναγκάζουν, προβάλλουν ισχύ στην ξηρά και αποκτούν θαλάσσιο έλεγχο. Κατά συνέπεια, ναυτική διπλωματία υπάρχει και θα υπάρχει και θα είναι πάντα ένας ζωτικός βραχίωνας της εξωτερικής πολιτικής των ναυτικών κρατών. Είναι κάτι στο οποίο και εμείς το ξέρουμε, το ασκούμε, και πάντα υπάρχουν πολύ μεγαλύτερα περιθώρια αξιοποίησεως του πολεμικού ναυτικού στην κατεύθυνση αυτή. Σας ευχαριστώ. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ, κύριε Μαρτσούκο. Να περάσουμε λοιπόν στην επόμενη μας ομιλήτρια, που είναι η Δόκτωρ Μέρη Παπασχηνοπούλου. Να σας διαβάσω το βιογραφικό της κυρίας Παπασχηνοπούλου. Η Δόκτωρ Μέρη Παπασχηνοπούλου γεννήθηκε το 1968 στην Αθήνα. Σπούδασε νομικά και οικονομικά στα πανεπιστήμια της Αθήνας, του Ανόβερου και του Αμβούργου. Είναι κάτοχος διδακτορικού διπλώματος στο Ευρωπαϊκό Δίκαιο του Πανεπιστήμιου του Αμβούργου. Από το 2000 έως το 2015 η Δόκτωρ Παπασχηνοπούλου διετέλεσε αρχικά διευθύντρια του Εμπορικού Επιμελητηρίου του Αμβούργου και στη συνέχεια της Ένωσης Εμπορικών και Βιομηχανικών Επιμελητηρίων της Βόρειας Γερμανίας στις Βρυξέλλες. Έχει εκπροσωπήσει στην Ευρωπαϊκή Ένωση τα συμφέροντα 650.000 επιχειρήσεων που παράγουν το 18% του ΑΕΠ της Γερμανίας σε ένα ευρύ φάσμα ρυθμιστικών τομέων, όπως η εσωτερική αγορά, το εμπόριο, ο ανταγωνισμός, οι θαλάσσιες μεταφορές και τα logistics, το περιβάλλον, το υπεράκτιο πετρέλαιο και φυσικό αέριο και η πιστοποίηση. Κατά το ίδιο χρονικό διάστημα υπήρξε επίσης εκπρόσωπος
στην ΕΕ των Γερμανικών Επιχειρηματικών Συνδέσμων για την Αφρική, τη Λατινική Αμερική και την Ασία Ειρηνικό. Εδώ και πάνω από 20 χρόνια είναι επισκέπτρια λέκτορας για διεθνείς διαπραγματεύσεις και δημόσιες υποθέσεις της Ευρωπαϊκής Ένωσης στη Σχολή Διοίκησης Επιχειρήσεων του Αμβούργου, στο Πανεπιστήμιο Jacobs Bremen, στο College of Europe Hamburg, στη Διεθνή Σχολή Διοίκησης ESSEC Paris, στο Πανεπιστήμιο Andrassy στη Βουδαπέστη και στην Ακαδημία Εμπορίου Eurochambers. Είναι συγγραφέας 2 βιβλίων και πολλών άρθρων σχετικά με το δίκαιο της Ευρωπαϊκής Ένωσης και τις δημόσιες υποθέσεις της ΕΕ. Είναι μέλος του Συντακτικού Συμβουλίου του Ακαδημαϊκού Περιοδικού Global Peace, Change and Security του εκδοτικού οίκου Routledge. Η Δόκτωρ Παπασχηνοπούλου είναι ιδρυτική εταίρος και director της Mar Diplo στην Αθήνα. Συμβουλεύει πελάτες από τον ευρύτερο ναυτιλιακό τομέα σε θέματα κανονιστικού και πολιτικού κινδύνου, επίλυση διαφορών, χειρισμού απαιτήσεων και στρατηγικών δικτύων. Με την διαεπιστημονική ακαδημαϊκή της εξειδίκευση, τη συνδυασμένη εμπειρία στις επιχειρήσεις, την διοίκηση, την πολιτική, τη συνηγορία και το παγκόσμιο δίκτυο οικονομικής διπλωματίας που διαθέτει, παρέχει στους πελάτες της εκπροσώπηση σε διαπραγματεύσεις με κυβερνήσεις, τον ευρύτερο δημόσιο τομέα και τον ευρύτερο δημόσιο τομέα παγκοσμίως. Επιπλέον, είναι επίσημη αντιπρόσωπος της Γερμανικής Ένωσης Ασίας Ειρηνικού στην Ευρωπαϊκή Ένωση και της Σχολής Διοίκησης Επιχειρήσεων του Αμβούργου στην ΕΕ. Μιλάει άπτεστα 5 γλώσσες, είναι έμπειρη δημόσια ομιλήτρια και διευκολύνει αποτελεσματικές συζητήσεις στα διεθνή φόρουμ. Η Δόκτωρ Παπασχηνοπούλου είναι ιδρύτρια του δικτύου Eurochambers Women Network for Leadership and Entrepreneurship με έδρα της Βρυξέλλες. Είναι μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου της Allilonet. Είναι επίσης μέλος της Ελληνογερμανικής Ένωσης Νομικών, της Ευρωπαϊκής Ένωσης Νομικών, της Βίστα Ελλάς και του Ελληνικού Ινστιτούτου Στρατηγικών Μελετών ΕΛΙΣΜΕ. Η Δόκτωρ Παπασχηνοπούλου έχει διπλή υπηκότητα, ελληνική και γερμανική. Αγαπητή κυρία Παπασχηνοπούλου, σας δίνουμε το λόγο και ευχαριστούμε πολύ που συμμετέχετε στη σημερινή μας εκδήλωση. Παρακαλώ. Ευχαριστώ πολύ για την παρουσίαση. Ίσως ήταν λίγο υπερβολικά εκτεταμένο. Το CV ελπίζω να μην κούρασε. Μεγάλη μου χαρά και τιμή που μαζί με το ΚΕΔΙΣΑ και το ΕΛΙΣΜΕ μπορούμε απόψε και κάνουμε αυτήν την ομιλία, την οποία τη θεωρώ πολύ σημαντική και μάλιστα και καινοτόμα θα έλεγα όσον αφορά την οπτική της συγκεκριμένη στη θαλάσσια διπλωματία. Μετά από τον κύριο Μαρτζούκο και την ναυτική διπλωματία, μετά από τον κύριο Τασιό και την υψηλή θαλάσσια στρατηγική των ΗΠΑ, εγώ θα ήθελα να αλλάξουμε την οπτική μας και να θέσω ένα βασικό ερώτημα. Είναι η διπλωματία, η θαλάσσια διπλωματία ένα θέμα που πρέπει να απασχολεί μόνο τα κράτη στον 21ο αιώνα ή πλέον η ναυτιλιακή διπλωματία είναι ένας τρόπος επίλυσης διαφορών και αντιμετώπισης προβλημάτων την οποία χειρίζονται και οι ιδιωτικές εταιρείες, οι ναυτιλιακές εταιρείες με πολύ μεγάλη επιτυχία κιόλας. Και έτσι θέλω να εστιάσω στη θαλάσσια διπλωματία από πλευράς της ναυτιλίας λοιπόν και τις γεωπολιτικές προκλήσεις. Στην επόμενη διαφάνεια θα σας δείξω τα θέματα με τα οποία θα ασχοληθώ, πέραν από αυτές τις εισαγωγικές παρατηρήσεις. Θέλω να μιλήσω για την καινοτομία της εταιρικής διπλωματίας λοιπόν στην ναυτιλία, οπότε επιχείρηση και διπλωματία, ναυτιλιακές επιχειρήσεις και διπλωματία. Μετά θα συζητήσω για την εφαρμογή της ναυτιλιακής διπλωματίας στο γεωπολιτικό τοπίο σήμερα και πέραν της θεωρίας, η οποία καλή είναι για να μας δίνει έτσι ένα υπόβαθρο, θα ήθελα να προχωρήσω σύντομα σε μια case study με θέμα την ασφάλεια στη Βαλτική θάλασσα. Αυτή είναι μια συνεργασία και ένα project το οποίο παρουσιάζουμε σε πρώτη παγκόσμια, πρέπει να πω, σήμερα, σε αυτή την ομιλία. Μια συνεργασία 2 εταιριών, Mar Diplo και Vanguard. Και πιστεύω ότι θα δώσει μια πολύ καλύτερη κατανόηση του πώς αντιμετωπίζει η εταιρεία, μια ναυτιλιακή εταιρεία ή ο ναυτιλιακός κόσμος την διπλωματία και πώς μπορεί να τη χρησιμοποιήσει προς όφελός του. Τέλος, και επειδή μεγάλο κομμάτι του ακροατηρίου μας είναι σπουδαστές, θα ήθελα να αναφερθώ στις επαγγελματικές προοπτικές στην εταιρική ναυτιλιακή διπλωματία. Νομίζω ότι θα είναι ενδιαφέρον. Και θα καταλήξω με κάποια σχόλια στο τέλος.
Οπότε ας ξεκινήσουμε λοιπόν με το να μιλήσουμε λίγο για την ναυτιλιακή εταιρική διπλωματία και τι είναι αυτό. Είναι πραγματικά καινοτόμο. Γιατί ενώ η οικονομική διπλωματία γενικότερα ή η εταιρική διπλωματία είναι γνωστή ιδίως στις πολυεθνικές επιχειρήσεις αρκετά χρόνια, ομολογώ ότι και η ίδια ανακάλυψα το 2019 ερχόμενη στην Ελλάδα για κάποιες άλλες υποθέσεις ότι η ναυτιλία δεν την εφαρμόζει, δεν γνωρίζει την οικονομική διπλωματία, την εταιρική διπλωματία ως εργαλείο για να λύσει θέματα. Αυτό που γνωρίζει η ναυτιλία είναι τα βασικά εργαλεία τα οποία μας έχει δώσει και το αγγλικό δίκαιο, που είναι η διαμεσολάβηση, η διαιτησία και η δικαστική διαμάχη. Τα 3 δέλτα. Τα 3 δέλτα είναι όλα διαδικασίες οι οποίες είναι formal, όπως λέμε, και απαιτούν συγκεκριμένο χρόνο και είναι συγκεκριμένες. Ερχόμαστε λοιπόν στον 21ο αιώνα και σε μια φάση που και οι εταιρείες πλέον είναι διπλωματικοί παίκτες, να πούμε ότι μέσα από τη διπλωματική παρέμβαση και τη διαπραγμάτευση μπορούμε να λύσουμε προβλήματα που έχουν και αντιμετωπίζουν οι ναυτιλιακές εταιρείες. Οπότε λοιπόν η ναυτιλιακή εταιρική διπλωματία είναι μια εφαρμογή της οικονομικής διπλωματίας στη ναυτιλία. Πού τη χρησιμοποιούμε? Τη χρησιμοποιούμε κυρίως στην επίλυση εταιρικών διενέξεων ή διενέξεων εταιρείας με κράτη ή σε διενέξεις μεταξύ κρατών, αλλά με εμπορικό, καθαρά, με εταιρικό δηλαδή περιεχόμενο, και εκεί όπου όλα τα 3 άλλα εργαλεία τα οποία γνωρίζουμε, με τις πολύ συγκεκριμένες λοιπόν, συγκεκριμένους τρόπους επίλυσης, είναι είτε αναποτελεσματικές ή είτε είναι υπερβολικά δαπανηρές σε χρόνο και σε φήμη. Υπάρχουν πάρα πολλές τέτοιες, πρέπει να σας πω, περιπτώσεις. Θα σας πω ότι μόλις γύρισα, για παράδειγμα, από μια χώρα της Βόρειας Αφρικής, όπου έχω αναλάβει να διαπραγματευτώ για μια ναυτιλιακή εταιρεία, για ένα P&I Club συγκεκριμένα, την απελευθέρωση μιας τραπεζικής εγγύησης, η οποία είναι 45 χρόνια. Είναι στα δικαστήρια και δεν επιλύεται το ζήτημα αυτό. Υπάρχουν και άλλες βέβαια διενέξεις, οι οποίες είναι δαπανηρές, εάν φανταστείτε ότι σε κάποιες δικαιοδοσίες δύσκολες, ας πούμε στην Νοτιοανατολική Ασία, στη Λατινική Αμερική, στην Αφρική, μπορεί να κρατήσουν δεκαετίες. Ή επίσης υπάρχουν και διενέξεις οι οποίες δημιουργούν πρόβλημα φήμης για μια εταιρεία η οποία θέλει να συνεχίσει να συνεργάζεται με έναν, ας πούμε, κυβερνητικό cargo receiver σε κάποια χώρα. Τώρα, οι συμφωνίες που διαπραγματεύεται η εταιρική ναυτιλιακή διπλωματία είναι μεταξύ λοιπόν μιας εταιρείας ή ομάδας εταιρεών του ναυτιλιακού τομέα και κυβερνήσεων ή άλλων ιονί κυβερνητικών φορέων. Πολλές φορές όμως μπαίνουμε πλέον να διαπραγματευόμαστε και μεταξύ ιδιωτικών φορέων. Ποια είναι η διαφορά της διπλωματίας από τα άλλα εργαλεία, τα οποία είναι ως γνωστόν win-lose, δηλαδή ή χάνεις ή κερδίζεις, και στη διαιτησία και στη διαμεσολάβηση και στη δικαστική διαμάχη. Η διπλωματία λειτουργεί διαφορετικά, το γνωρίζουμε. Λειτουργεί δηλαδή στη βάση ενός αμοιβαίου συμφέροντος, μιας διάθεσης και από τα 2 μέρη να διατηρήσουν τη φήμη τους, και την οικοδόμηση σχέσεων φυσικά με όλους τους ενδιαφερόμενους και τους παίκτες σε κάθε ζήτημα με το οποίο ασχολούμαστε. Και προφανώς και χτίζει και διαχειρίζεται την ήπια ισχύ. Είναι πολύ σημαντικό αυτό. Χρειαζόμαστε δηλαδή, όταν κάνουμε διαπραγματεύσεις με ξένες κυβερνήσεις, οπωσδήποτε μια διακριτικότητα, μια σύνεση, και αυτό το οποίο δεν υπάρχει εύκολα σε όλα τα υπόλοιπα εργαλεία, όπως αντιλαμβάνεστε, ή μέχρι και καθόλου, είναι η διαπολιτισμική ενσυναίσθηση, η οποία σε πολλά θέματα είναι και το κλειδί για να δημιουργηθεί η εμπιστοσύνη και να μπορέσει κανείς να διαπραγματευτεί ακόμα και δύσκολα θέματα. Στην επόμενη διαφάνεια θα ήθελα να δούμε λίγο το τι εφαρμογή μπορεί να έχει η ναυτιλιακή διπλωματία στο γεωπολιτικό τοπίο. Όχι λοιπόν, δεν θα ασχοληθώ τόσο με τις εταιρικές διενέξεις ή διενέξεις μεταξύ ναυτιλιακών εταιριών και κυβερνήσεων, που μπορεί να
παράδειγμα να αφορούν στη σύγκρουση ενός πλοίου, εμπορικού με πολεμικό. Είχαμε μια τέτοια περίπτωση. Για λόγους προφανώς όχι υπαιτιότητας, ούτε από τη μία πλευρά ούτε από την άλλη, αλλά συνέβη. Μπορεί να συμβούν περιβαλλοντικά ατυχήματα, όπως σας ανέφερα, υπάρχουν τραπεζικές εγγυήσεις. Για παράδειγμα, τέτοια θέματα. Αυτά είναι αμιγώς εμπορικά. Όμως σήμερα θα ήθελα να δούμε λίγο την εφαρμογή της ναυτιλιακής διπλωματίας στο σημερινό γεωπολιτικό τοπίο, το οποίο προφανώς παρουσιάζει προκλήσεις τις οποίες δεν τις έχουμε δει εδώ και αρκετές δεκαετίες. Από την αριστερή πλευρά του slide βλέπετε έχω κάνει έτσι μία ενδεικτική απαρίθμηση των προκλήσεων, τις διαταραχές στις θαλάσσιες εμπορικές οδούς και προφανώς την ενεργειακή αποσταθεροποίηση λόγω περιφερειακών συγκρούσεων, πολύ σημαντικό και βασικό θέμα. Αυτά όλα δημιουργούν και μετατοπίσεις στις παγκόσμιες εφοδιαστικές αλυσίδες και στα πρότυπα προμήθειας. Έχουμε αυξημένο κόστος καυσίμων και λειτουργίας λόγω αλλαγών στη δρομολόγηση. Έχουμε αύξηση του κόστους ασφάλισης σε θαλάσσιες ζώνες υψηλού κινδύνου. Έχουμε κυρώσεις που επηρεάζουν την πρόσβαση πλοίων και τις ροές φορτίων. Αυτές είναι μερικές μόνο από τις προκλήσεις σε γεωπολιτικό επίπεδο, τις οποίες για να τις αντιληφθούμε πρέπει να συζητήσουμε και να δούμε τη μεγάλη εικόνα. Έτσι όμως μας την παρουσίασε και ο κύριος Τασιός και ο κύριος Ματζούκος. Εγώ θέλω να εστιάσω τώρα στο πολύ εφαρμοσμένο, αν θέλετε, στην εφαρμοσμένη διπλωματία στην ναυτιλία. Από όλες αυτές τις προκλήσεις, η ναυτιλία σήμερα αντιμετωπίζει συγκεκριμένες απειλές. Η διαταραχή πολιτικής σταθερότητας, για παράδειγμα, λόγω conflict insurgency, είναι σημαντικό. Η τρομοκρατία με στόχο τη θαλάσσια δραστηριότητα, είτε με κυβερνοεπιθέσεις που στοχεύουν σε υποδομές, σε συστήματα πλοίων ή σε λιμένες, με drone attacks, με cyber attacks, ή και η πειρατεία. Το λαθρεμπόριο, οι παράνομες φορτωτικές δραστηριότητες, από ναρκωτικά μέχρι και παράνομα εμπορεύματα, fuel smuggling και το θέμα της παράνομης διακίνησης μεταναστών. Όλες αυτές είναι συγκεκριμένες απειλές για την ναυτιλία. Εάν λοιπόν συστοιχίσουμε τις προκλήσεις σε γεωπολιτικό επίπεδο, φτάνουμε σε συγκεκριμένες απειλές για την ναυτιλία και το θέμα είναι τώρα πώς μπορεί λοιπόν και η ναυτιλία, οι ναυτιλιακές επιχειρήσεις και ο ναυτιλιακός κλάδος εν γέννη να παίξει ως διπλωματικός λοιπόν παίκτης στη σκακέρα και να μπορέσει να έχει οπωσδήποτε μία συμφέρουσα λύση στα θέματα που τον απασχολούν. Ας δούμε λίγο στην επόμενη διαφάνεια το case study για να πάρουμε έτσι μία ιδέα πιο συγκεκριμένη. Διπλωματία λοιπόν εφαρμοσμένη αυτή τη στιγμή. Πρόκειται για ένα καινούριο κόνσεπτ το οποίο επεξεργαστήκαμε μαζί με την Μαρ Ντίπλο και τον κύριο Αντώνιο Πέντσα, ο οποίος είναι ο υπεύθυνος για το Operational Center στην Vanguard, αρχιπλοίαρχος εν αποστρατεία, εξαιρετικός συνάδελφος του κύριου Ματζούκου. Σκεφτήκαμε ότι είναι σημαντικό να δούμε το θέμα της ασφάλειας στη Βαλτική θάλασσα, στο τρέχον γεωπολιτικό λοιπόν σύνθετο τοπίο και να δούμε πού μπορεί η τεχνολογία και η διπλωματία να δώσουν απαντήσεις, όχι στα κράτη καταρχήν, αλλά στην ναυτιλία την ίδια και προφανώς μέσα από την ναυτιλία και στα κράτη. Επιτρέψτε μου κάποιες εισαγωγικές παρατηρήσεις για τη Βαλτική θάλασσα που είναι σημαντικές για να κατανοήσουμε λίγο το ζήτημα. Η Βαλτική αποτελεί κρίσιμο γεωστρατηγικό κόμβο με μεγάλη πυκνότητα ναυτιλιακής κυκλοφορίας. Σκεφτείτε ότι 2.000 πλοία βρίσκονται ανα πάσα στιγμή στη Βαλτική και μέχρι και 5.000 πλοία περνούν μηνιαίως από τη Βαλτική θάλασσα. Οι υποθαλάσσιες υποδομές μεγάλης σημασίας, καλώδια, αυξημένη σημασία μετά τον πόλεμο στην Ουκρανία προφανώς. Να πω και για την Αρκτική, η οποία και αυτή, ακόμα και αν έχουμε μια καταληκτική συνθήκη αυτή τη στιγμή και ένα τέλος του πολέμου, ο αρκτικός κύκλος θα αποτελέσει οπωσδήποτε ένα ζήτημα σε σχέση με τη Βαλτική.
Και η Βαλτική θάλασσα πλέον θεωρείται από ΝΑΤΟ και Ευρωπαϊκή Ένωση ως το νέο γεωγραφικό πεδίο αντιπαράθεσης μεταξύ Ρωσίας και Ευρώπης και άλλων. Το συμπέρασμα λοιπόν αυτή τη στιγμή είναι ότι η Βαλτική θάλασσα απαιτεί ενισχυμένη επιτήρηση και ασφάλεια της ναυτιλιακής δραστηριότητας. Θα συνεχίσω εδώ με ένα χάρτη για να πάρετε μία ιδέα μόνο της υψηλής πυκνότητας της ναυτιλίας, λοιπόν της ναυτιλιακής δραστηριότητας στη Βαλτική θάλασσα, και δεν μίλησα καν και για τον κίνδυνο περιβαλλοντικού ατυχήματος στη Βαλτική, ο οποίος είναι πάρα πολύ μεγάλος λόγω και της πυκνότητας, λόγω του ότι τα νερά είναι ρηχά και λόγω του ότι και οι καιρικές συνθήκες πολλές φορές δεν είναι και οι καλύτερες. Να προχωρήσουμε λίγο και να δούμε στην επόμενη, παρακαλώ, διαφάνεια, το γεωστρατηγικό πλαίσιο και το πλαίσιο απειλής στο συγκεκριμένο στη Βαλτική. Έχουμε λοιπόν αυξημένη παρουσία ΝΑΤΟ, Ευρωπαϊκής Ένωσης και Ρωσίας, με κίνδυνο διατάραξης λειτουργίας των εμπορικών λιμένων και μετακίνησης αγαθών. Αυτά φυσικά έχουν άμεσες συνέπειες για την οικονομία και για την ψυχολογία των πληθυσμών γύρω από τη Βαλτική. Το πλαίσιο απειλής περιλαμβάνει τον ηλεκτρονικό πόλεμο, παραποίηση δεδομένων και μπλοκάρισμα σήματος, τα spoofing και jamming, τα έχουμε δει επανειλημμένως στη Βαλτική. Έχουμε δει κίνδυνο για υποθαλάσσια καλώδια και αγωγούς, σύνθετες απειλές και υβριδικές επιχειρήσεις που περιλαμβάνουν όλα αυτά ή κάποια από αυτά και τον κίνδυνο φυσικά από τον σκοτεινό στόλο. Άρα η περιοχή παρουσιάζει σύνθετη απειλή για την ναυτιλία και τις ναυτιλιακές δραστηριότητες, που απαιτούν μια συνεκτική αντιμετώπιση και λύση σε επίπεδο τεχνολογίας και διπλωματίας. Αυτό πρέπει να σας πω ότι είναι ένα καινοτόμο συμπέρασμα, διότι αν ρωτήσετε τις περισσότερες ναυτιλιακές εταιρείες θα σας πούν «Μα και η Βαλτική έχει πλέον υψηλό κίνδυνο». Ξέρουμε ότι έχουμε προβλήματα με την πειρατεία και τους Σομαλούς. Έχει γίνει και η Βαλτική πλέον περιοχή υψηλού κινδύνου? Ναι, με επιχειρησιακές απαιτήσεις. Για ποιο λόγο βλέπουμε τον υψηλό κίνδυνο με τη Vanguard? Βλέπουμε μια έλλειψη επαρκούς προετοιμασίας από εμπορικούς φορείς, γιατί απλούστατα θεωρούν ότι η Βαλτική θάλασσα ήταν αυτό που γνωρίζαμε εδώ και χρόνια, δηλαδή μια ασφαλής περιοχή. Βλέπουμε ότι υπάρχει μια ανεπαρκής κατανόηση των προβλημάτων που έχει η εμπορική ναυτιλία από δημόσιους φορείς, το οποίο δεν θέλω να πω ότι είναι ζήτημα προφανώς υπαιτιότητας, είναι θέμα, ξέρετε, οπτικής. Όπως η εμπορική ναυτιλία δεν μπορεί να αντιληφθεί τα ζητήματα τα οποία έχουν πολλές φορές τα κράτη στην επίλυση των προβλημάτων, έτσι και τα κράτη έχουν ζητήματα να αντιληφθούν τα operational, τα επιχειρησιακά τα θέματα που αντιμετωπίζει η εμπορική ναυτιλία. Οπότε εκεί υπάρχει ένα κενό. Και εξίσου υπάρχει και ένας αδύναμος, θεωρώ, συντονισμός δημόσιου και ιδιωτικού τομέα, δηλαδή ναυτιλιακού τομέα και κρατικών κρατών γύρω από τη Βαλτική. Εάν αυτό το συνδέσετε με μια περιορισμένη παρουσία ακόμα της Ευρωπαϊκής Ένωσης και του ΝΑΤΟ, δεν ασχολούνται με τις απειλές τόσο που αφορούν την εμπορική ναυτιλία προφανώς, προκύπτει μία ανάγκη για μία κοινή επιχειρησιακή εικόνα καταρχήν της περιοχής. Τι εννοούμε με αυτό? Στο επόμενο slide θα δείτε ότι απαιτείται ένα κοινό λειτουργικό σύστημα, θεωρούμε, στη Βαλτική θάλασσα. Ένα situational awareness με πλήρη εικόνα των πλοίων μέχρι και 5.000, όπως σας είπα, το μήνα. Είναι μεγάλος ο φόρτος. Ενημερώσεις πληροφοριών και δεδομένα περιστατικών, ό,τι προκύπτει. Real time. Στρατηγική διαχείριση συγκρούσεων, όταν προκύπτουν. Συνεργασία του ναυτιλιακού τομέα με ιδιωτικούς και δημόσιους φορείς στη Βαλτική. Και εκπαίδευση των κρατών στη διαχείριση και των ναυτιλιακών, στη διαχείριση κρίσεων σε τέτοιες περιοχές υψηλού ρίσκου. Θα καταλήξω σε μια προτινόμενη λύση για να δούμε λοιπόν πώς εφαρμόζουμε τεχνολογία και διπλωματία, δίνουμε μια λύση μαζί στα προβλήματα και στις απειλές που έχει αυτή τη στιγμή η ναυτιλία. Η ιδέα είναι να συνδυάσουμε την τεχνολογία που έχει η Vanguard και η οποία είναι σε θέση λοιπόν να παρέχει το situational awareness,
αλλά και της τεχνογνωσίας, της μοναδικής και καινοτόμας που έχει η Μαραντίπλο παγκοσμίως, σε ένα one-stop shop. Ένα μοντέλο λοιπόν που μπορεί να συνδέει το situational awareness, τις ναυτιλιακές δραστηριότητες, με τους κρατικούς και διακρατικούς φορείς στη Βαλτική, ώστε να υπάρχει μια κοινή επιχειρησιακή εικόνα ναυτιλίας και κρατικών φορέων, με δεδομένα αναλύσεις και προειδοποίησεις. Όταν υπάρξει δε περιστατικό, incident, να υπάρχει μια άμεση emergency response, όπως το λέμε, και προφανώς ανάλογα με τις ανάγκες του περιστατικού να υπάρχει μια ευελιξία για κλιμάκωση. Τέλος, να προσανατολιστούμε και σε αποτροπή κρίσεων και εκπαίδευση, που είναι σημαντικά για να μπορέσουμε να έχουμε στο δυνατόν λιγότερα περιστατικά. Αυτό είναι ένα μοντέλο εφηρμοσμένης διπλωματίας, λοιπόν, το οποίο ενισχύει την ασφάλεια και την ετοιμότητα της ναυτιλίας και τις συνεργασίες της με κρατικούς και διακρατικούς φορείς στη Βαλτική. Αυτό είναι ένα project το οποίο αυτή τη στιγμή, όπως είπα, το παρουσιάζουμε σε πρώτη παγκόσμια με τη Vanguard και χαίρομαι πάρα πολύ που το κάνουμε μέσα από το ΚΕΔΙΣΑ και το ΕΛΙΣΜΕ. Θα ήθελα να το κλείσω εδώ, γιατί ο χρόνος είναι πάντα περιορισμένος, και να προχωρήσω στην τελευταία μου διαφάνεια, η οποία αφορά τις επαγγελματικές προοπτικές στην εταιρική ναυτιλιακή διπλωματία. Θεωρώ ότι υπάρχει πλέον με τις εταιρείες ως διπλωματικούς παίκτες παγκοσμίως, υπάρχει μια αναδυόμενη αγορά για νέους επαγγελματίες με ακαδημαϊκό υπόβαθρο στις διεθνείς σχέσεις και όσον αφορά την ναυτιλιακή διπλωματία, με γνώσεις στα ναυτιλιακά ή με γνώσεις στα ζητήματα ασφάλειας. Αυτό δίνει μια νέα προοπτική στα νέα παιδιά που τελειώνουν τις σπουδές τους αυτή τη στιγμή στις διεθνείς σχέσεις και που έβλεπαν ως μοναδικό εργοδότη το κράτος. Το κράτος προφανώς και είναι ή τα κράτη αυτοί που ασχολούνται με τη δημόσια διπλωματία, αλλά από εκεί και έπειτα πλέον έχει ξεκινήσει ήδη μία ανερχόμενη νέα αγορά. Και θα ήθελα να συστήσω στα νέα παιδιά να ασχοληθούν με αυτή την προοπτική. Προσωπικά και ως Μαραντίπλο προσφέρουμε και προσωποποιημένες πρακτικές ασκήσεις σε νέους ανθρώπους, είτε με υπόβαθρο διεθνών σχέσεων, που μπορούν να κάνουν μια πρακτική άσκηση σε επίπεδο rumors and intelligence, όπως το αναφέρουμε στη Jargon, τη δική μας, είτε με υπόβαθρο διοίκησης επιχειρήσεων που μπορούν να μπουν περισσότερο στο κομμάτι του business development, διπλωματία στην ναυτιλία, αλλά και όσοι έχουν υπόβαθρο στα ναυτιλιακά, όπως για παράδειγμα ο trainee μας αυτό τον καιρό, ο οποίος προέρχεται από το χώρο της ναυτιλίας και βλέπει λοιπόν και πόσο η διπλωματία μπορεί να βοηθήσει στην ναυτιλία. Θα χαρούμε πάρα πολύ, εάν σας ενδιαφέρει, να μπείτε στο website μας και να συμπληρώσετε τη φόρμα αίτησης όσοι θέλουν να έρθουν σε επαφή με τη Μαραντίπλο και να έχετε μια δυνατότητα για corporate εμπειρία, εφαρμοσμένη λοιπόν διπλωματία στο ναυτιλιακό χώρο. Ευχαριστώ πάρα πολύ και θα χαρώ να συζητήσουμε περαιτέρω. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τη δόκτωρα Μέρη Παπασχηνοπούλου, αλλά και όλους τους εισηγητές για τις εξαιρετικές τους εισηγήσεις. Και αφού ολοκληρώσαμε τις εισηγήσεις, παρακαλώ, θα ανοίγουμε για τις ερωτήσεις πλέον και μπορούμε να δεχτούμε ερωτήσεις από όλους όσους μας παρακολουθούν και μπορείτε να τις κάνετε είτε γραπτός, είτε να πείτε οι ίδιοι την ερώτησή σας και να σας απαντήσουν οι ομιλητές, παρακαλώ. Κύριε Σβάιλο, αν μου επιτρέπετε, μπορούν μόνο μέσω του chat να υποβάλουν τις ερωτήσεις. Μόνο μέσω του chat, εντάξει, εντάξει. Βεβαίως, εντάξει. Αλλά εγώ, έχοντας το προνόμιο ότι μου έχουν δώσει πρόσβαση στο μικρόφωνο και στην κάμερα, αν μου επιτρέπετε να κάνω μια πρώτη ερώτηση, και εν τω μεταξύ οι φίλοι μας που μας παρακολουθούν να σκεφτούν να υποβάλουν τις στο chat. Η ερώτησή μου έχει να κάνει με την πρόσφατη, θα έλεγα, διένεξη μεταξύ των δύο μεγάλων δυνάμεων γιγάντων Ηνωμένων Πολιτειών Αμερικής και Κίνας, αναφορικά με το λιμάνι του Πειραιά,
ήμασταν μάρτυρες κάποιων δηλώσεων της νέας πρέσβεως των ΗΠΑ αναφορικά με την επένδυση της κινέζικης Costco. Και το ερώτημά μου είναι πώς μπορεί, ας το πούμε έτσι, η θαλάσσια διπλωματία, είτε σε επίπεδο επιχειρήσεων, ναυτιλιακών επιχειρήσεων, είτε και σε επίπεδο κράτους, προκειμένου του ελληνικού κράτους, να μπορέσει κάπως να γεφυρώσει και να αμβλύνει την αντιπαράθεση και τον ανταγωνισμό ΗΠΑ-Κίνας με επίκεντρο το λιμάνι του Πειραιά, που αφορά και την ελληνική ναυτιλία και την ελληνική οικονομία και μας ως Έλληνες. Περισσότερο η ερώτηση απευθύνεται στην κυρία Παπασχηνοπούλου, αλλά αν θέλει να σχολιάσει και ο αγαπητός ναύαρχος, μπορεί να σχολιάσει. Παρακαλώ, ναι. Ναι. Λοιπόν, η ναυτιλιακή διπλωματία είναι εταιρική διπλωματία. Αυτό σημαίνει ότι για μας, ως Μαρντίπλο, που ασχολούμαστε με το να μεταφέρουμε κάποια θέματα, πρέπει να έχουμε μια συγκεκριμένη στρατηγική και ένα συγκεκριμένο στόχο. Αυτό το στόχο μας τον δίνει ο πελάτης μας, ο οποίος είναι μια ναυτιλιακή εταιρεία ή ναυτιλιακές εταιρείες περαιτέρω ή μια κυβέρνηση. Αυτό λοιπόν είναι ένα ζήτημα το οποίο καταρχήν πρέπει να συζητηθεί και έτσι κάνουμε πάντα. Αυτός είναι ο τρόπος εργασίας μας. Σας ευχαριστώ που μου δίνετε και τη δυνατότητα να το θίξω αυτό. Το πρώτο, πρέπει να συζητήσουμε λοιπόν με τους άμεσα ενδιαφερόμενους, τους παίκτες αν θέλετε, ποια είναι η στοχοθέτηση, τι θέλουμε ακριβώς να κάνουμε. Και από εκεί και έπειτα να δημιουργήσουμε ένα engagement strategy, μια στρατηγική εμπλοκής λοιπόν, την οποία μετά θα αρχίσουμε να την υλοποιούμε όσον αφορά τους παίκτες με τους οποίους θα έρθουμε σε επαφή. Άρα λοιπόν θα έλεγα ότι είναι πολύ δύσκολο αυτή τη στιγμή να μπω στη θέση του οποιοδήποτε πελάτη, γιατί αυτό είναι ζήτημα το οποίο εκείνος πρέπει να κρίνει, η ναυτιλιακή δραστηριότητα, δηλαδή η εταιρεία ή έστω και η κυβέρνηση ελληνική, εφόσον θέλει να δημιουργήσει ένα πλαίσιο διπλωματικής επαφής, και πρέπει να συζητηθεί μαζί της. Δεν μπορούμε δηλαδή εμείς ως Μαρντίπλο να κάνουμε, δεν είμαστε ακαδημαϊκοί, να κάνουμε δικές μας τοποθετήσεις γύρω από το πώς ακριβώς και με ποιο στόχο και με ποιο τρόπο. Αυτό είναι θέμα μεγάλης διαδικασίας και συζήτησης και στρατηγικού σχεδιασμού και μετά φυσικά και υλοποίησης. Εάν έρθει αυτή η ώρα, ευχαρίστως να έρθουμε σε επαφή με τους ενδιαφερόμενους και να δημιουργήσουμε μια τέτοια στρατηγική εμπλοκή. Θεωρώ ότι θα είναι σημαντική και ενδιαφέρουσα. Μάλιστα. Ευχαριστούμε. Κύριος Ναύαρχος, παρακαλώ. Κύριε Μπανούτσο, νομίζω πρέπει να... Εντάξει, μ' ακούτε? Συγγνώμη. Ναι, ανοίξτε το μικρόφωνο. Ήτανε mute μάλλον. Οκ. Λοιπόν, στο θέμα της Costco. Υπενθυμίζω ότι η Costco επένδυσε στην Ελλάδα σε μια εποχή που η Ελλάδα έψαχνε επενδυτές αλλά δεν έβρισκε. Και έτσι έχουμε την Costco, η οποία μάλιστα αναβάθμισε σε γενικές γραμμές το λιμάνι του Πειραιά. Τα εμπορεύματα που περνάνε σήμερα είναι απείρως περισσότερα και με μεγαλύτερη ταχύτητα εξυπηρετούνται και παράλληλα δημιουργήθηκαν και πολλές χιλιάδες θέσεις εργασίας. Πέραν αυτών όμως, κάθε χώρα δικαιούται να έχει πολυδιάστατη εμπορική πολιτική, αλλά όχι σε βαθμό που να δημιουργεί συγχύσεις σε στρατηγικό επίπεδο. Πρέπει να είναι σαφής η χώρα ότι στρατηγικά είμαστε με τη Δύση και συνεπώς επ' αυτού δεν σηκώνουμε αμφιταλαντεύσεις. Μην ξεχνούμε ότι η Costco δεν φύτρωσε εδώ τυχαία. Αποτελεί απλώς ένα κόμβο συνέχειας ενός θαλάσσιου δρόμου μεταξιού, ο οποίος έρχεται από πολύ μακριά και καταλήγει στην Ευρώπη. Αυτό το πράγμα λοιπόν θεωρεί, σύμφωνα με το τελευταίο white paper της Αμερικής του 2023, οι δρόμοι του μεταξιού οι κινέζικοι θεωρούνται ως απόπειρα αλλαγής της διεθνούς τάξεως πραγμάτων. Δηλαδή τόσο σοβαρά το παίρνουν οι Αμερικανοί αυτό το θέμα και είναι έτοιμοι να εμπλακούν για αυτά τα θέματα. Άρα λοιπόν εγώ πιστεύω ότι
πρέπει να ξεκαθαριστεί προς τους Αμερικανούς ότι είναι μια καθαρά εμπορική συμφωνία με την Κίνα, όπως κάθε κυρίαρχο κράτος έχει δικαίωμα να κάνει, αλλά σε καμία περίπτωση αυτό δεν θα σταθεί αφορμή για ανατροπή του στρατηγικού δεσμού που έχουμε με τη Δύση και τα δυτικά συμφέροντα. Διότι η Κίνα, είπαμε, δημιούργησε για παράδειγμα την πρωτοβουλία 16+1 και μέσα σε αυτό έβαλε την Ελλάδα, όλα τα Βαλκάνια και την κεντρική και ανατολική Ευρώπη. Έχει λοιπόν σχέδιο και μάλιστα έρχεται ως εμπορικός εταίρος, στη συνέχεια δημιουργεί υποδομές με δάνεια, στα οποία εάν το κράτος δεν μπορεί να ανταποκριθεί, δημιουργεί σχέσεις εξαρτήσεως μετά και χρεοκοπίας. Σχεδόν όλη η Αφρική χρωστάει στην Κίνα αυτή τη στιγμή. Όλα αυτά πρέπει να τα έχουμε πάντα κατά νου. Και πιστεύω ότι συμπερασματικά ότι πρέπει να κρατηθεί η Κόσκο, αλλά με σαφείς όρους και όχι στρατηγικές προεκτάσεις. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, κύριε Μαρτζούκο. Ευχαριστώ, κύριε Ναύαρχε, ευχαριστώ και εσάς, κύριε Παπασχηνόπουλο. Παρακαλώ. Δεν βλέπω από τους φίλους να κάνουν νέες ερωτήσεις. Εντάξει, έχουμε μια ερώτηση στον κύριο Λαζαρίδη. Ναι. Ο κύριος Λαζαρίδης λοιπόν λέει: Ναύαρχε, δεν μπορούμε να έχουμε και τους Κινέζους και τους Αμερικάνους ταυτόχρονα εδώ? Παρακαλώ. Ναι, αυτό μόλις απάντησα. Πιστεύω δηλαδή ότι μπορούμε να έχουμε πολυδιάστατη πολιτική εμπορικού επίπεδου με κάθε χώρα, αλλά σε καμία περίπτωση δεν πρέπει να δημιουργούμε συγχύσεις σε στρατηγικό επίπεδο και κατά κάποιο τρόπο να εκπέμπουμε πολιτικά μηνύματα αναξιοπιστίας. Ευχαριστούμε. Λοιπόν, έχουμε μια ερώτηση από τον κύριο Ευάγγελο Μπάρμπα. Υπάρχουν χώρες που εξαρτώνται αποκλειστικά από τη θαλάσσια διπλωματία, παραδείγματος χάρη Νέα Ζηλανδία κλπ? Θέλει να απαντήσει πρώτα η Δόκτωρ Μέρη Παπασχηνοπούλου. Ναι, έχω να πω κάτι σε αυτό. Νομίζω ότι είναι περισσότερο θέμα θαλάσσιας διπλωματίας και υψηλής στρατηγικής και νομίζω ότι ο κ. Μαρτζούκ μπορεί καλύτερα να απαντήσει. Κύριε Μαρτζούκ. Η ναυτική διπλωματία, όπως εξηγήθηκε, είναι ένα απλό εργαλείο της εξωτερικής πολιτικής, η οποία είναι ευρύτερη. Έχει και άλλους τομείς η εξωτερική πολιτική. Είναι ένα πολύτιμο εργαλείο, ιδιαίτερα για όσες χώρες είναι ναυτικές χώρες. Σε αυτό το πλαίσιο πρέπει να ενταχθεί και να αξιοποιηθεί κατάλληλα. Δεν νομίζω ότι υπάρχει χώρα που επαφίεται αποκλειστικά στην ναυτική διπλωματία ή ακόμα και τη θαλάσσια διπλωματία. Κάθε όμως νησιωτική χώρα κατά μείζωνα λόγο μπορεί να αξιοποιήσει και να αναπτύξει αυτού του είδους τη διπλωματία και στη βάση του Δούνε και Λαβίν. Ευχαριστούμε πολύ. Και αν μπορώ ίσως να σημειώσω κάτι. Επειδή η δική μας λοιπόν η δυνατότητα να κινούμαστε μεταξύ διπλωματίας και ναυτιλίας είναι βασικό για να γεφυρώσουμε αυτούς τους δύο κόσμους και να βρίσκουμε λύσεις, η δική μου επαφή με το διπλωματικό κόσμο, τους διπλωμάτες από πάρα πολλές χώρες που βρίσκονται στην Ελλάδα, είναι ότι ναι, θέλουν να αντιληφθούν πολύ περισσότερο όχι μόνο την ναυτική διπλωματία λοιπόν ως υψηλή στρατηγική όπως τη γνωρίζαμε μέχρι τώρα, αλλά να αντιληφθούν και την ναυτιλιακή διπλωματία. Πώς μπορεί δηλαδή, λέμε, η οποιαδήποτε χώρα έχει σχέση με την ελληνική ναυτιλία και φανταστείτε εφόσον είμαστε number one worldwide στόλος, ότι προφανώς είμαστε υψής του ενδιαφέροντος για τις περισσότερες χώρες σε αυτόν τον πλανήτη. Όλες λοιπόν αυτές οι χώρες δείχνουν μεγάλο ενδιαφέρον και στο πώς θα μπορέσουν μέσα από την ναυτιλιακή διπλωματία να αυξήσουν τη δυνατότητα εμπλοκής τους και τη δυνατότητα επαφής τους με τον ελληνικό ναυτιλιακό κόσμο. Θα σας πω ότι ήδη έχω δεχτεί αρκετές προσκλήσεις, για παράδειγμα, από τη Διπλωματική Ακαδημία του Μπαγκλαντές να μιλήσω για την ναυτιλιακή διπλωματία και από άλλες χώρες πλέον, διότι χιλή συζητάμε αυτή τη στιγμή κατά πόσο θα κάνουμε ένα webinar με το Πακιστάν. Είναι πάρα πολλές οι χώρες οι οποίες ενδιαφέρονται να καταλάβουν τι σημαίνει ναυτιλιακή διπλωματία και πώς μπορούν να ενισχύσουν λοιπόν και εκείνοι την ναυτιλία τους
μέσα από know-how με τον ελληνικό ναυτιλιακό κόσμο. Αν μου επιτρέπετε, θα ήθελα Ναι, μια βεβαίως. πρόταση να συμπληρώσω, ότι υπερθεματίζοντας στα όσα ακούστηκαν από την κυρία Παπασκηνοπούλου, ότι ενώ είμαστε μια χώρα κολοσσός στο κομμάτι ναυτιλία, το 20% της παγκοσμίου ναυτιλίας, δεν είναι λίγο, παρόλα αυτά υστερούμε πάρα πολύ σε έσοδα στο κομμάτι παροχής υπηρεσιών. Άλλα κράτη με πολύ μικρότερο μεγέθους ναυτιλίες έχουν πολλαπλάσια έσοδα από παροχές υπηρεσιών που προσφέρουν στις πατρίδες εκείνες, στις χώρες εκείνες, ενώ εμείς δεν το έχουμε αξιοποιήσει στο βαθμό που θα έπρεπε. Και εκεί υπάρχει μεγάλο περιθώριο. Εξαιρετικά, κύριε Ματζούκο. Αυτό θέλω να το τονίσω κι εγώ. Κοιτάξτε, επειδή το νομικό πλαίσιο το οποίο χρησιμοποιούμε, για παράδειγμα, για την επίλυση διαφορών στα ναυτιλιακά, προέρχεται από τον αγγλοσαξονικό κόσμο, προφανώς και όλες οι υπηρεσίες σχετικές έχουν μαζευτεί εκεί. Λοιπόν, μιλώ για Λονδίνο περισσότερο. Θεωρήσαμε ότι με το να ξεκινήσουμε τη ναυτιλιακή διπλωματία στη χώρα με τη μεγαλύτερη ναυτιλία και να προσφέρουμε μια υπηρεσία καινοτόμα που δεν υπάρχει παγκοσμίως από την Ελλάδα, ότι ενισχύει ακριβώς το ρόλο μας αυτό στο θέμα των υπηρεσιών, ξεκινώντας μια κιόλας νέα αγορά παγκοσμίως. Πρέπει να κάνουμε προσπάθεια σε αυτό, γιατί πραγματικά υπάρχει μεγάλη αναντιστοιχία μεταξύ της δύναμής μας και της ναυτιλιακής και της ναυτικής και των παρεπόμενων υπηρεσιών. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Έχουμε μια ερώτηση για εσάς, κυρία δόκτωρα Παπασκηνοπούλου. Ο κύριος Αλέξανδρος Παπαστεργίου ρωτάει: θεωρείτε πως η κινεζική πολιτική της ανάμειξης και σύνθεσης ιδιωτικού και εταιρικού και κρατικού τομέα γενικά, αλλά και συγκεκριμένα στην ναυτιλία, θα αποτελέσει το απαραίτητο έναυσμα για την εταιρική διπλωματία, στην οποία πρωτοπορεί η Μάρντιπλο να επεκταθεί σε μια στρατηγική απάντηση ιδιωτικών και κρατικών φορέων της Δύσης προς την Ανατολή? Η απάντησή μου είναι ναι. Ευχαριστώ τον Αλέξανδρο. Ο Αλέξανδρος κιόλας έκανε πρακτική εξάσκηση το προηγούμενο καλοκαίρι στη Μάρντιπλο και από το Κεντάκι στο Patterson School of Diplomacy που βρίσκεται αυτή τη στιγμή έχει πολύ καλή αίσθηση του θέματος. Σίγουρα βρέθηκα την προηγούμενη εβδομάδα και στην παρουσίαση του βιβλίου του του Προέδρου Xi στο Ζάπιο, στο οποίο τονίζει ακριβώς αυτό, το πώς η Κίνα με το δικό της μοντέλο, με τα κινεζικά χαρακτηριστικά, όχι στην ναυτιλία απαραίτητα, γενικότερα ήταν η εκδήλωση, αλλά πώς έχει σκοπό με μία σύνθεση λοιπόν εταιρικού και κρατισμού να μπορέσει να κυριαρχήσει στις αγορές. Θεωρώ ότι η ναυτιλιακή διπλωματία θα έχει πάρα πολύ μεγάλο αντικείμενο στην Κίνα και θα χρησιμοποιηθεί από τις κινεζικές εταιρείες. Ήδη υπάρχει ενδιαφέρον όσον αφορά την εταιρεία μας και τις υπηρεσίες από κινεζικές εταιρείες που θέλουν μια δυνατότητα, ένα άλλο εργαλείο επίλυσης διαφορών. Ευχαριστώ πολύ, Αλέξανδρε. Ευχαριστούμε. Κάποιος άλλος, παρακαλώ, κάποια ερώτηση? Κύριε Μπανούτσου, θέλετε να κάνετε κάποια ερώτηση ίσως? Ναι, θα ήθελα να κάνω μια ερώτηση. Ευχαριστώ στην δόκτωρα Παπασχηνοπούλου σε σχέση με την πολύ ενδιαφέρουσα παρουσίαση του case study για την κατάσταση ασφαλείας που επικρατεί στη Βαλτική θάλασσα. Ήθελα να τη ρωτήσω ποια είναι η εκτίμησή της για την κατάσταση ασφαλείας που θα επικρατήσει στο αμέσως προσεχές διάστημα στη Βαλτική θάλασσα, ακόμα και αν υπάρξει μια διαφερνόμενη, όπως φαίνεται, δηλαδή ειρηνευτική συμφωνία στο Ουκρανικό. Δηλαδή θέλω να πω αν υπάρχει χώρος για τη διπλωματία να αμβλύνει τις εντάσεις μεταξύ Ευρωπαϊκής Ένωσης και Ρωσίας στην περιοχή της Βαλτικής, ή εάν εκτιμάτε ότι θα υπάρξει μια κλιμάκωση των εντάσεων που μπορεί ενδεχομένως να οδηγήσει τα πράγματα και σε μια σύγκρουση στην περιοχή της Βαλτικής θάλασσας.
Ευχαριστώ. Ναι, σε αυτό θα απαντήσω σε δύο ίσως σκέλη. Το ένα είναι, και δεν θέλω να προκαταλάβω τον κύριο Ματζούκο, ο οποίος έχει απόλυτα, γνωρίζω, πολύ καλή άποψη από το θέματος. Φυσικά και ο κύριος Μαρτζούκος να σχολιάσει. Βεβαίως. Κοιτάξτε, υπάρχει πάντα χώρος για τη διπλωματία και πάντα η διπλωματία, ακόμα και αν δεν την βλέπουμε και αν δεν την ακούμε, λειτουργεί. Και μάλιστα το χρώμα της διπλωματίας είναι γκρι. Λοιπόν, είναι παρασκηνιακό, είναι πίσω από τις κουίντες. Η διπλωματία χρειάζεται ησυχία για να μπορέσει να λειτουργήσει. Έτσι, λοιπόν. Οπότε υπάρχει και θα υπάρχει χώρος για διπλωματική παρέμβαση και διπλωματικές τοποθετήσεις μεταξύ των όμορων κρατών στη Βαλτική και Ρωσίας, Ηνωμένων Πολιτειών, σε επίπεδο ΝΑΤΟ, Ευρωπαϊκής Ένωσης. Αυτό είναι το μόνο βέβαιο. Το δικό μου το θέμα είναι λίγο περισσότερο, να πω, εκτός κρατικών και διακρατικών φορέων. Οι κρατικοί και οι διακρατικοί φορείς έχουν τα κανάλια τους, γιατί η δημόσια διπλωματία παίζει με παίκτες στα κράτη και τους διακρατικούς φορείς και οργανισμούς. Το ζήτημα είναι τι γίνεται με τις εταιρείες, με την ναυτιλία, με τα πλοία λοιπόν στην περιοχή αυτή, που έρχονται λοιπόν σε μια επαφή πλέον, σε μια ζώνη υψηλού κινδύνου, η οποία θεωρώ και εκτιμώ ότι ακόμα και μετά από μια ακόμα και καλή συνθήκη, αν θέλετε, έτσι, όπως την περιμένουμε, ότι θα συνεχίσει να είναι οπωσδήποτε γεωστρατηγικός κόμβος, οπωσδήποτε τώρα με την Αρκτική θα αποκτήσει και σημασία επιπλέον, και ότι όλα τα υπόλοιπα χαρακτηριστικά, όπως σας τα εξέθεσα, πυκνότητα, περιβαλλοντικός κίνδυνος κτλ., όλα μένουν και παραμένουν. Συν το γεωπολιτικό ρίσκο. Το ζήτημα λοιπόν είναι πώς οι εταιρείες, η ναυτιλία θα μπορέσει να αντιμετωπίσει μέσα από τη διπλωματία τα προβλήματα που έχει. Εκεί λοιπόν θεωρώ ότι πρέπει να υπάρξει να υπάρξει γέφυρα μεταξύ του εταιρικού κόσμου, της ναυτιλίας και των φορέων, των κρατικών και των διακρατικών στη Βαλτική. Κύριε Μαρτζούκο, παρακαλώ. Ναι, συμφωνώ με την κυρία Παπασκηνοπούλου στο ρόλο της διπλωματίας, η οποία είναι πάντοτε παρούσα, ακόμα και μεταξύ εμπολέμων. Συνεπώς, αυτό δεν το συζητούμε καν. Απλά η διπλωματία, μη γελιόμαστε, γίνεται πάντα με όρους ισχύως. Δεν γίνεται με όρους διεθνούς δικαίου. Τώρα, η ουσία ως προς τη Βαλτική είναι η διένεξη και ο ανταγωνισμός, ο γεωπολιτικός μεταξύ Ευρασίας και Δύσεως. Και το ερώτημα που τίθεται για το μέλλον είναι κατά πόσο συνεκτική είναι η Δύση στο εσωτερικό της και πόσο συνεκτική θα είναι η Ευρασία στο εσωτερικό της. Μπορεί να φαίνεται σαν μπλοκ, αλλά δεν είναι καθόλου σίγουρο ότι θα είναι έτσι στα επόμενα χρόνια. Άρα λοιπόν, το τι θα συμβεί στη Βαλτική εξαρτάται από το κατά πόσο συμπαγής θα είναι η Ευρασία, ή εάν θα καταφέρει η Δύση να φέρει προς το μέρος της, εν μέρη έστω, τη Ρωσία. Αυτό είναι πολύ σημαντικό, αλλά μην πέφτουμε στις παγίδες, τις απλοποίησεις, τις απλουστεύσεις που ακούμε συνήθως, ότι γιατί δεν βάζουμε τη Ρωσία στην Ευρώπη, που πάντα η Ρωσία ήταν στην Ευρώπη. Μα το ερώτημα είναι, ρώτησε κανείς τους Ρώσους αν το θέλουνε? Αν εμείς το θέλαμε και πηγαίναμε εκεί γονιπετής να βάλουμε τη Ρωσία στην Ευρώπη, πιστεύετε πραγματικά ότι θα ήθελε η Ρωσία να συναποφασίζει με το Λουξεμβούργο? Έτσι, συνεπώς, πρόκειται για μια υπερδύναμη, η οποία έχει δικές της βλέψεις, δικά της σχέδια, παγκόσμια, επεκτατικά, και προς Δυσμάς και προς Νότον και προς Ανατολάς και παντού. Και οι Κουρίλες νήσοι εκεί είναι υπό αμφισβήτηση, και κάτω η Κεντρική Ασία το ίδιο, και προς κάθε κατεύθυνση, η Αρκτική κυρίως αυτή τη στιγμή, γιατί οι μισές ακτές της Αρκτικής είναι ρωσικές. Άρα λοιπόν, για όλους αυτούς τους λόγους πιστεύω ότι θα υπάρχει ένταση στα επόμενα χρόνια στη Βαλτική. Μην ξεχνάτε την Αγία Πετρούπολη, που ο στόλος από εκεί για να φύγει πρέπει να περάσει από 100 νατοϊκά κράτη μέχρι να βγει στην ανοιχτή θάλασσα.
Και απ' την άλλη υπάρχει ο θύλακας του Καλίνικραν με πυρηνικά όπλα στην καρδιά της Ευρώπης. Δεν είναι εύκολα πράγματα αυτά. Θα ζούμε με αυτή την ένταση. Πιστεύω ότι και οι δύο πλευρές είναι λογικοί δρόντες και δεν θα περάσουν ποτέ ένα όριο. Ευχαριστώ πολύ, κύριε Ναύαρχε, ευχαριστώ πολύ, κύριε Παπασχηνοπούλου, για τις περιστατωμένες απαντήσεις σας. Να είστε καλά. Μια ερώτηση από τον κύριο Λοιπόν, μια Θεοχάρη. ερώτηση από τον κύριο Θεοχάρη, Κοτσινώνο Θεοχάρη, ο οποίος ρωτάει ποιος ο ρόλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης στην πορεία διαμόρφωσης της σημερινής κατάστασης, ανάπτυξη, αναφορικά με την Κίνα στην παγκόσμια ναυτιλία, θα μπορούσε να ήταν ανταγωνιστική ή αντισταθμιστή, προληφθεί, αν υφίστατο έγκαιρα ανάλογες και αποτελεσματικές πολιτικές. Ποια μπορεί να είναι από εδώ και έπειτα μια ενεργή προς όφελος της Ευρωπαϊκής Ένωσης πολιτική και δράση, μπορεί να αναλάβει αντίστοιχα ενεργό ρόλο η ναυτιλιακή διπλωματία. Σας ευχαριστώ. Παρακαλώ. Σε μένα απευθύνεται. Ας αρχίσει η δόκτωρα. Κύριε Παπασχηνοπούλου, πες. Θέλετε, κύριε. Όποιος θέλει να απαντήσει. Κύριε Ναύαρχε, παρακαλώ. Εντάξει. Ευχαριστούμε πολύ. Παρακαλώ. Η αλήθεια είναι ότι η πολιτική Ευρώπης και Ηνωμένων Πολιτειών ως προς την Κίνα διαφοροποιείται. Εμείς στην Ευρώπη εδώ έχουμε πολύ στενές εμπορικές συναλλαγές, αμοιβαίες. Είναι ο νούμερο 1 εμπορικός εταίρος της Κίνας η Ευρώπη και κατά συνέπεια η ολοκληρωτική ανάσχεση της Κίνας δεν βρίσκει σύμφωνη την Ευρώπη. Υπάρχει μια πιο ήπια πολιτική, αν και συγκλίνει σε πολλά με τις Ηνωμένες Πολιτείες, αλλά δεν είναι η ίδια. Πρέπει πάντως να ξέρουμε ότι είναι η επόμενη μεγάλη δύναμη η Κίνα και κατά συνέπεια, αν αυτό κρίνει η Ευρώπη ότι δεν τη συμφέρει, γιατί η Κίνα δεν βαδίζει τυχαία, ούτε με τους δρόμους του μεταξιού της, ούτε όπως έλεγα και πριν, ούτε με την εν γέννη πολιτική της, θα πρέπει η Ευρώπη να σκεφτεί πέρα από το βραχυπρόθεσμο όποιο όφελος, πρέπει να σκεφτεί και το μακροπρόθεσμο μέλλον. Συνεπώς η πολιτική πρέπει να είναι κατόπιν γεωπολιτικής σκέψεως και όχι εμπορικής σκέψεως. Όχι λογιστικά κριτήρια, αλλά κριτήρια γεωπολιτικά. Με ό,τι αυτό μπορεί να σημαίνει, είπαμε και πάλι, και η Κίνα δεν είναι άτρωτη, βέβαια όπως φαίνεται, γιατί έχει και αυτή εσωτερικά προβλήματα μέσα. Δεν πάβει όμως να είναι ένας κανονικός διεκδικητής των σκύπτρων της παγκόσμιας γεωπολιτικής τάξης των πραγμάτων. Τα θερμά σημεία αυτή τη στιγμή είναι στο δυτικό ειρηνικό. Εκεί είναι υψηλός ο κίνδυνος, εκεί θα περιμένουμε ίσως την επόμενη κύρια ανάφλεξη. Και όσο πάει κλιμακώνεται η κατάσταση εκεί, με επίκεντρο την Ταϊβάν, αλλά έχουμε και τη Βόρεια Κορέα, έχουμε και την Νότια Συνική Θάλασσα, έχουμε και την Ανατολική Συνική Θάλασσα και ούτω καθεξής. Η Κίνα είναι ένα σημείο το οποίο θα μας απασχολεί έντονα τα επόμενα χρόνια. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε και εμείς. Παρακαλώ, άλλη ερώτηση. Να πω, αν θέλετε κάτι σε αυτό, μετά από πάρα πολλά χρόνια στις Βρυξέλλες, να πω το εξής: Ευρωπαϊκή Ένωση και Κίνα και ναυτιλιακή διπλωματία. Η ναυτιλιακή διπλωματία πρέπει να τη δούμε ως ένα τομέα της γενικότερης οικονομικής διπλωματίας. Ρωτώ λοιπόν, έχει η Ευρωπαϊκή Ένωση οικονομική διπλωματία? Κάποιος θα μπορούσε να πει, έχει και η Ευρωπαϊκή Ένωση συνεκτική διπλωματία? Καταλαβαίνετε ότι υπάρχουν πάρα πολλά στάδια από τα οποία πρέπει να περάσουμε ως Ευρωπαϊκή Ένωση και να προχωρήσουμε συνεκτικά, συνεκτική διπλωματία με γεωπολιτικά κριτήρια, μετά συνεκτική οικονομική διπλωματία και μετά να σκεφτούμε την ναυτιλιακή διπλωματία. Είναι μεγάλος ο δρόμος που έχει να κάνει η Ευρωπαϊκή Ένωση προς αυτό, κατά τη γνώμη μου. Προς τη δημιουργία δηλαδή μιας ναυτιλιακής διπλωματίας, έργα όμνες, όχι μόνο απέναντι στην Κίνα. Ευχαριστούμε. Έχουμε μια ερώτηση από τον κύριο Ραζαρίδη. Λέει, η Ρωσία είναι μεν ένα χανές κράτος, αλλά προσβάσεις της στη θάλασσα είναι εξαιρετικά περιορισμένες. Περιορίζεται από τους παγετώνες στη Βόρεια Θάλασσα, από την Ιαπωνία ανατολικά, ενώ δυτικά έχει δύο buffer zones. Το ένα είναι η Μαύρη Θάλασσα και προέκταση αυτού η βάση στη Συρία,
το έτερο η Βαλτική με προέκταση στο θύλακα του Καλίνιγκραντ. Σαφώς λοιπόν το νέο θέατρο πολεμικών επιχειρήσεων θα είναι η Βαλτική και το ερώτημα είναι αν αξίζει τον κόπο να προστατευτούν αυτά τα κρατήδια της Βαλτικής. Νομίζω εν μέρει το έχουμε καλύψει, αλλά αν θέλετε να σχολιάσετε κάτι παραπάνω, ευχαρίστως. Αυτά τα κρατήδια, όπως λέει η ερώτηση της Βαλτικής, είναι κυρίαρχα κράτη. Αν ξεκινήσουμε λοιπόν με την οτροπία του μεγέθους, είναι μικρά και δεν αξίζει να ασχολούμαστε μαζί τους, τότε μας πιάνει και εμάς η μπάλα. Δεν νομίζω ότι είναι αυτή μια σωστή προσέγγιση για το διεθνές δίκαιο και την εφαρμογή του. Κατά συνέπεια, μια χώρα η οποία θεωρεί ότι για λόγους ασφαλείας πρέπει να έχει κράτη δορυφόρους, κράτη δηλαδή τα οποία δεν μπορούν να αποφασίζουν ούτε ποιους συμμάχους θα έχουν, ούτε τι θα κάνουν στο εσωτερικό τους, ούτε αν θα έχουν ένοπλες δυνάμεις, γίνονται κράτη δορυφόροι, δεν γίνονται κράτη αυτόνομα. Δεν νομίζω ότι αυτό θα μπορούσε να υποστηριχθεί ποτέ επίσημα από τη χώρα μας για πολλαπλούς λόγους. Συνεπώς, όσο και αν φαίνεται επικίνδυνο, νομίζω ότι για λόγους αρχής πρέπει, χωρίς βέβαια να χάνουμε και την επαφή με την πραγματικότητα, όπως για παράδειγμα έχει διαμορφωθεί τώρα στην Ουκρανία, παρόλα αυτά, για λόγους αρχής θα πρέπει πάντα να είμαστε με το διεθνές δίκαιο, γιατί είμαστε χώρα status quo, χώρα παθούσα και κατά συνέπεια έχουμε και το Κυπριακό και για όλους αυτούς τους λόγους εμείς θα είμαστε πάντα με αυτούς που είναι σε αυτή την πλευρά. Η Ρωσία συγκεκριμένα βέβαια η βάση στη Συρία τις έχασε. Τις χάνει αν μη τι άλλο μετά τις εξελίξεις στη Συρία. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε και εμείς. Έχουμε κάποια άλλη ερώτηση παρακαλώ? Και φυσικά απλώς να συμπληρώσω ότι τα κράτη αυτά είναι και κράτη-μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης, έτσι. Έτσι. Αν δεν υπάρχει κάποια άλλη ερώτηση, θα κάνω και εγώ κάποια ερώτηση και μετά θα περιμένουμε για κάποιον άλλο αν θέλει να κάνει ερώτηση. Να σας ρωτήσω το εξής, βέβαια, ίσως είναι λίγο πέρα από το θέμα του σεμιναρίου, της εκδήλωσής μας. Απλά ήθελα έτσι μια γενικότερη, επειδή μιλάμε για διπλωματία, θαλάσσια διπλωματία και γεωπολιτική, δεν ξέρω αν αυτές οι εξελίξεις που έχουμε στο Ιόνιο με τις εταιρείες εξόρυξης φυσικού αερίου και τα λοιπά, αν επηρεάζουν την ναυτιλία, πιστεύω ότι την επηρεάζουν και σε ποιο βαθμό και πώς αλλάζει γεωπολιτικά την περιοχή μας. Να απαντήσω εγώ. Θα απαντήσετε εγώ. Ναι. Παρακαλώ. Σε ό,τι αφορά την... δεν τίθεται θέμα ναυτιλίας. Δεν την επηρεάζει την ναυτιλία. Υπάρχουν σαφείς διατάξεις ασφαλείας, οι οποίες εξασφαλίζουν και με αγγελίες και με σήματα και με οπτικά και με τα πάντα γύρω από ερευνητικά σκάφη, γύρω από εξέδρες, γύρω από όλα αυτά τα πράγματα, όπως συμβαίνει σε όλο τον κόσμο. Κατά συνέπεια δεν τίθεται τέτοιο θέμα. Εγώ αντιθέτως θα έλεγα ότι ακριβώς επειδή έχουμε αργήσει πάρα πολύ, είμαστε η μόνη χώρα στην Ανατολική Μεσόγειο που δεν έχει κάνει την πρώτη γεώτρηση. Έχουν κάνει όλοι οι άλλοι. Έχει κάνει η Κροατία, η Ιταλία, η Τουρκία, το Ισραήλ, η Κύπρος, η Αίγυπτος. Σκεφτείτε κάποιον που να μην έχει κάνει γεώτρηση. Εκτός από εμάς. Και όλα αυτά γιατί κάνουμε παλινδρομήσεις του τύπου μην ενοχλήσουμε τα κήτη, το περιβάλλον, τα δικαστήρια. Ο επενδυτής που έρχεται εδώ με εκατοντάδες εκατομμύρια δεν μπορεί να περιμένει τα δικαστήρια να αποφασίσουν σε 5 χρόνια και οι κυβερνήσεις να μην μιλούν ή να λέμε επισήμως πολιτικά ότι δεν θα κάνουμε το Αιγαίο, την Μεσόγειο, κόλπο του Μεξικού. Όλα αυτά διώχνουν τους επενδυτές. Πάλι καλά που ανέπτυξε πρωτοβουλία η Αμερική με τους κολοσσούς αυτούς που ενδιαφέρθηκαν τώρα πάλι και το drill baby drill μας επανέφερε πάλι στο ότι υπάρχουν σοβαρότατες ενδείξεις ότι ο πλούτος κάτω στο βυθό καλύπτει τουλάχιστον το δημόσιο χρέος μας. Αυτό δεν μπορούμε εμείς να το απεμπολούμε όταν προηγμένα κράτη όπως η Νορβηγία για παράδειγμα που έχει οικολογικές ευαισθησίες εδώ και πάρα πολλά χρόνια έχει εξασφαλίσει το μέλλον 5 γενεών με τις συντάξεις ακριβώς χάρη στα κοιτάσματα αυτά. Μάλιστα, ευχαριστούμε. Και κάτι άλλο να προσθέσω. Συγγνώμη, αν θέλετε. Συγγνώμη. Απλώς να προσθέσω μόνο ότι εάν
παρατηρηθούν και υπάρξουν θέματα και προβλήματα, τότε πραγματικά η ναυτιλιακή διπλωματία είναι ένα εργαλείο το οποίο μπορούν να χρησιμοποιήσουν οι ναυτιλιακές εταιρείες, αλλά και οι πολυεθνικές, οι οποίες κάνουν τις επενδύσεις αυτές, για να μπορέσουμε να βρούμε μια λύση σύντομα, με διατήρηση της φήμης και χωρίς κόστος. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ. Μια πρόσθετη παρατήρηση είναι αν κατά πόσο η μεταφορά LNG από τις Ηνωμένες Πολιτείες, αν θα βοηθήσει, θα είναι επικερδής οπωσδήποτε για την ελληνική ναυτιλία και τις εταιρείες πλειοκτήτικες, για τις εταιρείες των πλοίων. Προφανώς, η ναυτιλία την ενδιαφέρει η μεταφορά φορτίου. Αυτό είναι το ζήτημα. Τη στιγμή που δημιουργείται φορτίο, λοιπόν, είναι ούτως ή άλλως και πλεονεκτικό για την ναυτιλία μας, η οποία και σε αυτό το τομέα κιόλας είναι διεθνώς, υπερτερεί διεθνώς. Ευχαριστούμε πολύ. Εγώ θα έλεγα πάνω σε αυτό ότι έχουμε μια θετική συγκυρία. Ποια είναι αυτή? Πρώτον, ότι αποφάσισε η Ευρώπη να απεξαρτηθεί από τους ρωσικούς υδρογονάνθρακες. Δεύτερον, ότι υπάρχει ένα διακύβευμα ως προς την ασφάλεια του Ισραήλ. Τρίτον, ότι η Τουρκία διολυσθένει διαρκώς προς την Ευρασία. Και τέταρτον, ότι έχει αναλάβει η Αμερική να ανασχέσει την Κίνα. Με αυτά τα 4 που μας ευνοούν, αυτά έφεραν τις τρέχουσες εξελίξεις των υδρογονανθράκων στη χώρα μας. Νομίζω ότι πρέπει να τα εκμεταλλευτούμε και με βάση αυτά και την αναγκαιότητα που αποτελούμε πλέον ενεργειακά για τα δυτικά συμφέροντα, να αναθεωρήσουμε ίσως και κάποιες πολιτικές που μέχρι τώρα τις είχαμε κάνει σημαία μας. Όπως για παράδειγμα τη Διζωνική Δικοινοτική Ομοσπονδία με πολιτική ισότητα στην Κύπρο τα τελευταία 30 χρόνια, που οδηγεί σε παραλλαγές του σχεδίου Ανάν, το οποίο έχει καταψηφίσει ο κυπριακός λαός με συντριπτικό ποσοστό. Άρα λοιπόν μήπως είναι η κατάλληλη συγκυρία, τώρα που και το Ισραήλ δεν θέλει τουρκικούς πυράβλους στην Κύπρο και το Ισραήλ δεν θέλει drones τουρκικά στην Κύπρο, να αναθεωρήσουμε όλα αυτά, αφού μας θέλει η Αμερική για τον IMEC, μας θέλει για τον EastMed, μας θέλει για όλα αυτά τα πράγματα. Μήπως πρέπει και εμείς κάποιες πολιτικές να τις ξαναδούμε. Μάλιστα, ευχαριστούμε. Ευχαριστούμε πολύ. Άλλος κάποια ερώτηση, παρακαλώ? Νομίζω ότι αν θέλει κάποιος να κάνει μια τελευταία ερώτηση, γιατί πλησιάζουμε και προς το τέλος της χρονικής διάρκειας του webinar, είναι 8 παρά 5 η ώρα. Αν επιθυμεί κάποιος να υποβάλει μια τελευταία ερώτηση και να κλείσουμε την απόψινή μας διαδικτυακή εκδήλωση. Σε κάθε περίπτωση, εγώ ευχαριστώ για την πρόσκληση. Εμείς ευχαριστούμε. Εμείς ευχαριστούμε. Δεν έχουμε κάποιες ερωτήσεις από ό,τι βλέπω. Μήπως θα μπορούσαμε να συνοψίσουμε ίσως και να κλείσουμε? Τι λέτε, κύριε Πανούτσο? Ναι, θα μπορούσαν, αν το επιθυμούν οι ομιλητές, να πούνε να κάνουμε καταληκτικά. Μια καταληκτική έτσι. Θέλετε, κυρία Παπασκηνοπούλου, να ξεκινήσετε? Να ξεκινήσω και να πω ότι η κατάσταση πλέον στο γεωπολιτικό πεδίο, το τοπίο, ευνοεί, κατά τη γνώμη μου, και την δραστηριοποίηση της ναυτιλίας ως πλέον διπλωματικού παίκτη. Αυτό μπορεί να γίνει με το εργαλείο της εταιρικής ναυτιλιακής διπλωματίας, το οποίο είναι σε θέση να προσφέρει απαντήσεις στα περισσότερα προβλήματα διενέξεις, παύλα θέματα ασφάλειας που τίθενται σε παγκόσμιο επίπεδο. Είναι ένα καινούριο εργαλείο το οποίο πρέπει να ενδιαφέρει και τους νέους μας που τελειώνουν τις διεθνείς σπουδές και σκέφτονται το μέλλον τους, να δουν λοιπόν και εκεί μια δυνατότητα και μια προοπτική. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε πολύ. Μια και η κυρία Παπασκηνοπούλου αναφέρθηκε στο κομμάτι κυρίως της ναυτιλιακής διπλωματίας. Εγώ θα συνοψίσω στο κομμάτι της διακρατικής διπλωματίας, λέγοντας ότι η διπλωματία, ακόμα και σε καιρό ειρήνης, δεν μπορεί ποτέ να είναι επιτυχής εάν πίσω της δεν έχει ισχύ, γιατί απλά δεν γίνεται πιστική.
Είμαστε σε μια ρευστή κατάσταση. Έχουμε λόγω γεωγραφίας μεγάλες ανάγκες στο κομμάτι του πολεμικού ναυτικού που, όπως εξηγήθηκε, διαδραματίζει ρόλο και στην ειρήνη και στην κρίση και στον πόλεμο. Κατά συνέπεια, θα πρέπει όλοι να γνωρίζουν ότι το ψευδοδίλημμα βούτυρο ή κανόνια δεν ισχύει. Δηλαδή λέμε να κάνουμε σχολεία και νοσοκομεία, αλλά όχι φρεγάτες. Λοιπόν, αυτό πρέπει να γίνει κατανοητό σε όλους ότι δεν ισχύει. Γιατί? Διότι τα κράτη με την υψηλότερη κοινωνική παροχή έχουν ταυτόχρονα και υψηλότερες αμυντικές βιομηχανίες, όπως η Σουηδία, η Νορβηγία και άλλα κράτη ομοειδή με εμάς. Άρα λοιπόν το ένα δεν αποκλείει το άλλο, αντιθέτως το ένα μπορεί να ενισχύσει το άλλο και μαζί τους και την ασφάλεια και την ευημερία της χώρας. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε πολύ. Αν μου επιτρέπετε, κύριε Σφαήλου, να ευχαριστήσω θερμά τους ομιλητές για τις απόψινές τους παρουσιάσεις και παρεμβάσεις και πολύ εύστοχες απαντήσεις. Να ευχαριστήσω και πάλι την Μαρντιπλό, την κυρία Παπασχηνοπούλου, το Ελισμέ, τον Ναύαρχο τον κύριο Μαρτζούκο και τον στρατηγό τον κύριο Μπαλτζό για τη συνεργασία που είχαμε, για την συνδιοργάνωση τη σημερινή. Φυσικά τις φίλες και τους φίλους που μας παρακολούθησαν και να πω στους φίλους και φίλες ότι αν επιθυμούν να λάβουν βεβαίως παρακολούθησης, όπως γράφει και η ανακοίνωση, να στείλουν ένα email στο info@kedisat.gr και μέσα στις επόμενες μέρες θα λάβουν τη βεβαίωση παρακολούθησης. Ευχαριστώ πολύ θερμά όλες και όλους και πάλι για την συμμετοχή σας στην απόψινή διαδικτυακή εκδήλωση. Και ευχαριστώ και εσάς, κύριε Σφαήλου, για τον συντονισμό. Ευχαριστώ και εγώ. Ευχαριστούμε τις φίλες και τους φίλους που μας παρακολούθησαν και φυσικά τους εκλεκτούς ομιλητές μας. Καλό σας βράδυ. Να είστε καλά. Καλό βράδυ. Ευχαριστούμε. Ευχαριστούμε. Γεια σας. Καλό βράδυ σε όλους. Μπράβο. Σε όλους. Καλή νύχτα.